Καλησπέρα σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας για άλλη μια φορά για τον έκτο κατά σειρά κύκλο ανοιχτών συναντήσεων που αφορούν την ενημέρωσή σας αλλά και τη δική μας ενημέρωση από εσάς αναφορικά με τις ιδέες που έχετε και τον τρόπο που προσεγγίζετε τα έργα που χαιρόμαστε πάντα να ακούμε. Όπως γνωρίζετε, στο παρελθόν έχουμε ακούσει ιδέες από εσάς που έχουν ενταχθεί στο σχεδιασμό των νοσοκομείων. Η σημερινή μας συζήτηση ίσως είναι λίγο διαφορετική από τις άλλες, γιατί έχουν γίνει εξελίξεις σε αυτά τα έργα. Να συστηθώ για αυτούς που έχετε έρθει πρώτη φορά σε αυτές τις συναντήσεις. Ονομάζομαι Πάνος Παπούλιας, είμαι διοικητικός διευθυντής στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και είμαστε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος μαζί με τη συνάδελφο, την κυρία Κονιάλη. Καλησπέρα και από μένα. Η κυρία Κονιάλη είναι στο τμήμα δωρεών του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και είναι αναπληρώτρια γενική διευθύντρια της Πρωτοβουλίας για την Υγεία ΑΕ, που είναι το όχημα μέσα από το οποίο υλοποιείται η δωρεά του Πανεπιστημιακού Παιδιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέους, Υφυπουργό Υγείας. Πολλοί από εσάς τον γνωρίζετε. Ο κύριος Θεμιστοκλέους είναι παρόν σε όλες τις συζητήσεις που έχουμε κάνει από την αρχή. Τον κύριο Αντώνιο Μιτζάλη. Ο κύριος Αντώνιος Μιτζάλης είναι τεταλμένος σύμβουλος και εκτελεστικό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας AVAX, που είναι ανάδοχος του έργου. Ο κύριος Δημήτρης Χασάπης, ο διευθυντής του έργου για το παιδιατρικό νοσοκομείο που κατασκευάζεται, καθώς και η κυρία Σίλβια Τσιτζιλόνη, η οποία είναι Deputy Director από την πλευρά του Project Manager για το έργο. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μας να έχουμε σήμερα μαζί μας τον πρόεδρο του Ιδρύματος, τον κύριο Ανδρέα Δρακόπουλο, ο οποίος είναι σε απευθεία σύνδεση μαζί μας από τα γραφεία μας στη Νέα Υόρκη. Κύριε Δρακόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Καλώς ήρθατε και ο λόγος είναι σε εσάς. Γεια σας, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που ήρθατε σε αυτή την ανοιχτή εκδήλωση, όπως είπε και ο Πάνος. Η ανοιχτή εκδήλωση είναι μια ιδέα που είχαμε από την εποχή που όταν φτιάχναμε το Κέντρο Πολιτισμού στην Αθήνα, με την ιδέα ότι το έργο εκείνο, όπως είναι και τα έργα αυτά, ανήκουν στην κοινωνία, ανήκουν σε εσάς και θέλουμε όσο μπορούμε με διαφάνεια σε μια διαδικασία η οποία αρχίζει από την αρχή πραγματικά του έργου, να είστε κι εσείς μέρος της διαδικασίας, να γνωρίζετε όσα περίπου γνωρίζουμε κι εμείς, με ερωτήσεις, χωρίς ατζέντες, γιατί στο τέλος της ημέρας τα έργα αυτά και πάλι ανήκουν σε εσάς, στην κοινωνία. Λίγα πράγματα για το Ίδρυμα Σταύρου Νιάρχου, δεν ξέρω κατά πόσο όλοι γνωρίζουν. Από την ίδρυσή του το 1996, είμαστε 28 χρόνια, έχουμε ήδη προσφέρει σε πάνω από 130 χώρες στον κόσμο, περίπου 3,7 δισεκατομμύρια δολάρια, από τα οποία βέβαια τα 2 και πάνω από το μισό έχουν έρθει στην Ελλάδα. Για πολλούς λόγους, και λόγω της οικογένειάς μας και λόγω των αναγκών που υπάρχουν στη μητέρα πατρίδα. Έχουμε, όπως γνωρίζετε, έχουμε τέσσερις χώρους στους οποίους είμαστε active. Είναι η τέχνη και ο πολιτισμός, είναι η παιδεία, η υγεία και αθλητισμός και η κοινωνική πρόνοια. Αυτή την εποχή έχουμε εστιάσει την προσοχή μας στην υγεία. Είναι ένα έργο το οποίο έχει σημασία για το πώς ξεκίνησε, διότι όταν παραδώσαμε το Κέντρο Πολιτισμού, όχι σε οποιαδήποτε κυβέρνηση, αλλά στην ελληνική κοινωνία, μετά εστιάσαμε την προσοχή μας στην υγεία. Η υγεία, όπως και η εκπαίδευση, πιστεύουμε ότι είναι αγαθά τα οποία πρέπει να είναι προσβάσιμα σε όλους και πρέπει να υπάρχει ποιοτική πρόσβαση σε όλους. Αρχίσαμε λοιπόν να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να προσφέρουμε στη χώρα μας στο τομέα της υγείας. Και αρχίσαμε, και έχει σημασία, από το νοσοκομείο του Ευαγγελισμού στην Αθήνα, όπου η ιδέα μας ήταν να φτιάξουμε ένα καινούριο κτίριο της νοσηλευτικής. Για πολλούς λόγους δεν έγινε αυτό το έργο, αλλά την εποχή εκείνη κάναμε μια συνάντηση στα γραφεία μας στην Αθήνα
με τους τότε Υπουργούς Υγείας, τον κύριο Ανδρέα Ξανθό και τον κύριο Παύλο Πολάκη, η οποία ήταν σπουδαία συνάντηση και η οποία πρέπει να ομολογήσω ότι σε πολύ καλό πνεύμα συνεργασίας και με ιδέες του κυρίου Πολάκη, γι' αυτό και πολλές φορές τον ευχαριστώ, γιατί έπαιξε ένα μεγάλο ρόλο στο συνδυασμό ενός μεγάλου μέρους του project αυτού. Συμφωνήσαμε τότε ότι ήταν αναγκαίο, και οφείλω να ομολογήσω ότι και εγώ ίδιος, ο οποίος μεγάλωσα στην Ελλάδα, δεν ήξερα ότι εκτός Αθηνών δεν υπάρχει παιδιατρικό νοσοκομείο. Και όποιο παιδί έχει πρόβλημα και να πάει σε νοσοκομείο έπρεπε να έρθει στην Αθήνα. Η ιδέα λοιπόν από την αρχή ήταν να χτιστεί ένα παιδιατρικό στη Θεσσαλονίκη, το οποίο να είναι όσο καλύτερο μπορεί να γίνει και να γίνει και ένα κέντρο όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για τα Βαλκάνια. Γι' αυτό λοιπόν και από τα 3 νοσοκομεία και τα 3 πιστεύουμε ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να προσφέρουμε και σε Κομοτηνή και στη Σπάρτη, αλλά και ειδικά η Θεσσαλονίκη που θα είναι το πανεπιστημιακό παιδιατρικό. Αυτά λοιπόν σαν γενικά περί ιδρύματος, σαν γενικά για το τι προσφέρουμε και στην Ελλάδα και σαν γενικά και πιο ειδικά στην πρωτοβουλία για την υγεία, η οποία από την εποχή, από το 17 που είχαμε τη συνάντηση, το 18 έγινε το μνημόνιο συνεργασίας και μετά αυξήθηκε αυτή η πρωτοβουλία τόσο και στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Και έχει σημασία διότι υπάρχουν και πολλά projects τα οποία κάνουμε και στο εξωτερικό, σε πολλές χώρες, Ιορδανία, Ισπανία, Αγγλία, Αμερική, και πιστεύουμε, γιατί πάντα προσπαθούμε αυτό που λέμε to connect the dots, το οποίο σημαίνει οι συνεργασίες και από τους δωροδόχους μεταξύ τους, και πιστεύουμε ότι και σε αυτή την περίπτωση, όπως και μιλάμε ήδη με άλλα νοσοκομεία, τα οποία μόλις παραδοθεί και το παιδιατρικό της Θεσσαλονίκης, θα μπορέσουν να υπάρξουν συνεργασίες με διάφορα νοσοκομεία σε διάφορα μέρη του κόσμου. Αυτά λοιπόν περί υγείας, και επίσης έχει σημασία ότι τα 3 νοσοκομεία είναι το βασικό μέρος αυτής της πρωτοβουλίας, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και γενικά. Είναι μια πρωτοβουλία που αγγίζει το 1 δισεκατομμύριο δολάρια, οπότε καταλαβαίνουμε όλοι την αξία αυτού του έργου ως ομπρέλα, και είμαστε πολύ χαρούμενοι που τελικά, γιατί υπήρξε κάποιο πρόβλημα στην όλη διαδικασία με τον διαγωνισμό τον οποίο έγινε, ο διαγωνισμός αποδείχθηκε άκαρπος και άκυρος αρχικά, διότι οι προσφορές οι οποίες είχαμε πάρει τότε, για πολλούς λόγους, ευνόητους και μερικούς μη ευνόητους, δεν πέτυχε. Ποτέ δεν σταματήσαμε να πιστεύουμε ότι θα προχωρήσουμε. Και εδώ είναι που αρχίζουν τα ευχαριστώ, διότι χωρίς σωστή συνεργασία δεν βγαίνουν τέτοια έργα. Και είναι μερικοί οι οποίοι πραγματικά έχουν συνεισφέρει στο να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να υπογράψουμε και να αρχίσει η όλη διαδικασία κατασκευής των νοσοκομείων. Ευχαριστώ λοιπόν στο Υπουργείο Υγείας τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέους. Έχει βαρεθεί να με ακούει, αλλά πιστεύω ότι είναι παράδειγμα ανθρώπου που πραγματικά από τη θέση την οποία είναι προσφέρει έργο στην κοινωνία. Και τον ευχαριστώ όχι μόνο σαν Ιδρυμανιάρχο, αλλά και σαν Έλληνας. Επίσης από το Μαξίμου την κυρία Τζαβάρα, γιατί είναι πάρα πολύ σπουδαία η συνεργασία η οποία έχουμε και πολύ επικοδομητική. Έχει σημασία ότι δεν υπάρχουν ατζέντες, ούτε φανερές, ούτε κρυφές. Όλοι προσπαθούμε το καλύτερο δυνατόν. Εμείς από την πλευρά μας είμαστε φιλανθρωπικό ίδρυμα, δεν έχουμε τίποτε να πάρουμε. Ζητάμε βέβαια το έργο να γίνει σωστά, να παραδοθεί στην ώρα του, να γίνει within budget για το καλό της κοινωνίας. Και σε αυτό και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ.
και την κυβέρνηση, αλλά ειδικά τον κύριο Θεμιστοκλέου για μια άψογη συνεργασία. Ευχαριστούμε όσον αφορά τον Άβακα, διότι θέλω να πω ότι είναι από τους λίγους οι οποίοι καταλάβανε, και ευχαριστώ και τον κύριο Ιωάννου και τον κύριο Κωνσταντίνο και τον κύριο Αντώνη Μυρζιάλη, που πιστεύω ότι καταλάβανε και μοιραστήκανε μαζί μας το όραμα, το οποίο αυτό δεν είναι σαν οποιοδήποτε άλλο κατασκευαστικό project, το οποίο με το δίκιο τους κοιτάνε το πώς θα βγάλουν τα μεγαλύτερα κέρδη. Καταλαβαίνοντας, νομίζω, την αξία αυτού του έργου και σε ποιον θα παραδοθεί, κάναν το καλύτερο δυνατόν, και αυτό το γνωρίζουμε, για να φτάσουμε στο σημείο που συμφωνήσαμε το πώς θα προχωρήσουμε. Αξίζει να πούμε ότι, διότι πολύ τότε υπήρξε μια κριτική την εποχή εκείνη, όταν είπαμε ότι ακυρώνεται ο διαγωνισμός, χωρίς να μπω σε πολλές λεπτομέρειες, να πω ότι μιλάμε για μια διαφορά πάνω των 100 εκατομμυρίων ευρώ όσον αφορά τότε και τη τελική συμφωνία. Αλλά θέλω να ευχαριστήσω και την ομάδα μας του Ιδρύματος, κυρίως τον κύριο Πάνο Παπούλια και την Ελιάνα Κονιάλη, οι οποίοι έχουν πραγματικά με πάρα πολύ σκληρή δουλειά και πολύ καλές συνεργασίες με όλους, και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Και πάλι τον Άβακα ευχαριστούμε, γιατί ξέρω ότι κάναν το καλύτερο δυνατόν για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο να κάνουμε αυτή τη συμφωνία. Για το καλό και πάλι της κοινωνίας. Ευχαριστούμε τον φίλο Ρέντζο Πιάνο, για τον Μάρκ Κάρο και την Ραφαέλα Παρόντι από το RPBW, που είναι αρχιτέκτονας. Ο Ρέντζο Πιάνο, για όσους γνωρίζετε, έχει κάνει και το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στην Αθήνα και δέχθηκε με μεγάλη χαρά να κάνει και τα 3 νοσοκομεία. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φίλος της Ελλάδος, άνθρωπος ο οποίος σέβεται πάρα πολύ, το οποίο δεν το έχω δει σε άλλους αρχιτέκτονες, σέβεται πιο πολύ από το έργο και τα κέρδη, σέβεται τον τελικό χρήστη του έργου, σέβεται το περιβάλλον και προσπαθεί να κάνει πάντα το καλύτερο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που δέχτηκε να κάνει αυτά τα έργα. Και συγχρόνως και την Πέταπλαν και τον κύριο Πεντουράκη και την κυρία Τζάνου, που συνεργάζονται με τον Ρέντζο Πιάνο στην αρχιτεκτονική. Νομίζω αυτούς ήθελα επίσης και τον project manager Hill International, αρχίζοντας από τον πρόεδρο τον Ραούφ Γκάλι και τον Πίτερ Πράις, που βοηθήσανε και αυτοί πάρα πολύ, και πάλι ήταν μια συλλογική προσπάθεια με άψογη συνεργασία για να φτάσουμε στο σημείο το οποίο είμαστε. Δεν ήταν εύκολο, αλλά νομίζω ότι όλοι αναγνωρίζουν την αξία αυτών των έργων, τα οποία θα ενσωματωθούν στο ΕΣΥ και τελικό αποδέχτη χρήστη έχουν τον κάθε Έλληνα και όχι μόνο. Θα πάρει περίπου 3 χρόνια αλλά πλέον έχουμε μπει σε τελική ευθεία όσον αφορά το όλο έργο. Μιλάμε για το τέλος του 2026, θα ακούσετε κι άλλα βέβαια και λεπτομέρειες από το πάνελ. Και πάλι πιστεύουμε ότι σε αυτή η διαδικασία και ό,τι ερωτήσεις έχετε είναι πάρα πολύ σπουδαίο το να βγουν στην επιφάνεια. Ατζέντες και πάλι δεν υπάρχουν. Πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει ένα λέγεται sense of ownership. Στα ελληνικά δεν μεταφράζεται και πάρα πολύ καλά. Είναι ένα αίσθημα κυριότητος, ότι ο κάθε ασθενής, ο κάθε γιατρός είναι στο τέλος της ημέρας, σε αυτόν ανήκουν τα νοσοκομεία. Και ο σεβασμός πρέπει να είναι αμοιβαίος. Αυτά ήθελα να πω σαν γενικά και για το Ίδρυμα και για την πρωτοβουλία μας στην υγεία. Να ευχαριστήσω όλους και πάλι, γιατί χωρίς αυτές τις συνεργασίες δεν θα είχαμε φτάσει εδώ που είμαστε. Η Θεσσαλονίκη, να ευχαριστήσουμε επίσης και τον πρόεδρο Ιατρικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κυριάκο Αναστασιάδη, καθώς και την κυρία Εμιλία
Μακριαλέα, από τη 4η υγειονομική περιφέρεια. Και πάλι ευχαριστούμε όλους και καλή συνέχεια και ελπίζουμε το έργο αυτό πραγματικά να γίνει ένα ορόσημο όχι μόνο για τη Θεσσαλονίκη, όχι μόνο για την Ελλάδα και για τα Βαλκάνια και την Ευρώπη γενικά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δρακόπουλε. Και τώρα θα δούμε ένα σύντομο βίντεο, το οποίο θα δώσει κάποιες πληροφορίες αναφορικά με τα έργα στα οποία αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Υπάρχουν μέρη που μοιάζουν ήσυχα. Αλλά στην πραγματικότητα συγκεντρώνουν την προσοχή χιλιάδων ανθρώπων. Και ενώ αν κοιτάξεις προς τα εκεί δεν διακρίνεται καμία δραστηριότητα, μέρα νύχτα άνθρωποι δουλεύουν ασταμάτητα για αυτά. Μπορεί ακόμα και τα γεωγραφικά τους όρια να φαίνονται συγκεκριμένα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εξαπλώνονται σε όλα τα μήκη και πλάτη αυτού του κόσμου. Γιατί τα μέρη αυτά, με τη σκληρή δουλειά, τη συνεργασία και τη συνεχόμενη και ασταμάτητη προσπάθεια πολλών ανθρώπων, σύντομα θα φιλοξενήσουν 3 πρότυπες νοσοκομιακές μονάδες παγκόσμιας εμβέλειας. Η πρωτοβουλία για την υγεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος συνεχίζει ασταμάτητα τις διαδικασίες για την κατασκευή των 3 νέων νοσοκομιακών μονάδων στην Κομοτηνή, τη Σπάρτη και τη Θεσσαλονίκη. Φτιαγμένα με επίκεντρο τον άνθρωπο, θα προσφέρουν σε κάθε ασθενή ένα πρότυπο θεραπευτικό περιβάλλον άρτια εναρμονισμένα με τη φύση, με τις υψηλότερες προδιαγραφές περιβαλλοντολογικής προστασίας και σχεδιασμένα ώστε να αποτελούν πρότυπα νοσοκομιακών δομών του μέλλοντος, με συνθήκες που την ίδια στιγμή θα εξασφαλίζουν ένα ιδανικό εργασιακό περιβάλλον για το ιατρικό, εκπαιδευτικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Βρισκόμαστε στο χώρο στο οποίο θα ανεγερθεί το νέο νοσοκομείο της Σπάρτης, που σύμφωνα με τις πληροφορίες και τις ενημερώσεις που έχουμε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, πρόκειται για ένα πρωτοποριακό έργο για τον νομό Λακωνίας, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή της νοτιοανατολικής Πελοποννήσου, που θα αναβαθμίσει τις συνθήκες νοσηλείας των πολιτών σε ένα, θα έλεγα, πρότυπο νοσηλείας, σύμφωνα με τις εγκαταστάσεις διεθνών προδιαγραφών που θα διαθέτει. Αφετέρου θα εξασφαλίσει σε εμάς το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό το βέλτιστο εργασιακό περιβάλλον παροχής υγείας με τον υπερσύγχρονο υλικοτεχνολογικό εξοπλισμό που θα διαθέτει. Πραγματικά προσδοκώ έτσι με χαρά την ολοκλήρωση αυτού του έργου. Η δημιουργία του νέου παιδιατρικού πανεπιστημιακού νοσοκομείου στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη, θεωρώ ότι αποτελεί ένα έργο πνοής, όχι μόνο για τη Θεσσαλονίκη, αλλά και για όλη τη Βόρεια Ελλάδα, και φυσικά αυτό έγινε με τη βοήθεια του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, όπως και με τη βοήθεια των υπολείπων φορέων που εμπλέκονται. Και θεωρώ ότι είναι έργο πνοής γιατί ουσιαστικά θα αναβαθμίσει ριζικά την ποιότητα παρεχόμενης υγείας στον παιδιατρικό πληθυσμό, όχι μόνο στον τόπο μας, γιατί πιστεύω ότι μπορεί να αποτελέσει και πόλο έλξης από ιατρική πλευρά από διάφορες βαλκανικές χώρες για την αντιμετώπιση παιδιών με σοβαρά προβλήματα. Εγώ προσωπικά, σαν νεογνωλόγος, είναι σαν να ζω σε ένα όνειρο, γιατί δεν πίστευα ποτέ ότι θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια μονάδα εντατικής θεραπείας επίπεδου 4, δηλαδή μια μονάδα η οποία θα μπορεί να αντιμετωπίζει όλο το φάσμα των νεογνικών προβλημάτων σε ένα υπερσύγχρονο νοσοκομείο με την τελευταία τεχνολογία. Και τελικά αυτό το νοσοκομείο θα μπορέσει να αποτελέσει ένα διαμάντι για την πόλη μας και με τελικό στόχο την βελτίωση των υπηρεσιών στο άρρωστο παιδί και στην οικογένειά του. Όλοι εμείς οι πολίτες του νομού Ροδόπης απευθυνόμαστε για υπηρεσίες υγείας στο μοναδικό νοσοκομείο της πόλης μας,
το οποίο πρωτολειτουργήσε το 1937. Όταν λοιπόν ανακοινώθηκε από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ότι η δωρεά προς το ελληνικό δημόσιο θα περιελάμβανε και τη δημιουργία νέου υπερσύγχρονου νοσοκομείου στην Κομοτηνή, το όνειρο όλων των Οροδοπαίων άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά. Οι συνεχείς παρουσιάσεις της εξαιρετικής ομάδας του έργου για την πρόοδο των εργασιών, ανοιχτές στην κοινωνική συμμετοχή, δημιούργησαν ένα αίσθημα ανυπομονησίας για το θαυμαστό αυτό έργο που θα αφήσει παρακαταθήκη το Ίδρυμα στην πόλη μας. Το ανθρωποκεντρικό μοντέλο της φιλοσοφίας του προωθεί τη δωρεάν απρόσκοπτη πρόσβαση όλων στην παροχή σύγχρονων διαγνωστικών και θεραπευτικών υπηρεσιών. Μέσω των νέων τεχνολογιών και της παρεχόμενης εκπαίδευσης του προσωπικού, επιτυγχάνεται η βελτίωση της ποιότητας των υπηρεσιών που θα απολαμβάνει ο πληθυσμός. Επιπλέον, η ολοκληρωμένη διαχείριση του ασθενούς θεραπεύει την ανάγκη αναζήτησης άλλων δημόσιων ή ιδιωτικών δομών, φιλοδοξώντας να καταστήσει τον τόπο μας υγειονομικό πόλο έλξης. Η ουσιαστική πραγμάτωση των παραπάνω στόχων προϋποθέτει την ενίσχυση του υφιστάμενου ικανότατου προσωπικού και τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας, ώστε το όραμα του Ιδρύματος να διαχέεται προς τους εργαζόμενους για τη μεγιστοποίηση της προσφοράς προς τον ακριτικό τόπο μας. Παράλληλα με τη δημιουργία των 3 νέων νοσοκομείων, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει προχωρήσει με το σχεδιασμό, την κατασκευή και τον εξοπλισμό 2 νέων κτηρίων στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αττικών, καθώς και με την υποστήριξη αναμόρφωσης της Μονάδας Εντατικής Θεραπείας 2 και του Τμήματος Επιγόντων Περιστατικών του Ευαγγελισμού. Πρωτοβουλία για την υγεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, για μια υγεία ποιοτική και προσβάσιμη σε όλους. Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Επίκεντρο ο άνθρωπος. Καλησπέρα και πάλι. Πριν περάσουμε στο βασικό σκέλος της παρουσίασης από το ΝΑΒΑΞ, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Κυριάκο Αναστασιάδη, πρόεδρο του Τμήματος Ιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κύριε Αναστασιάδη, ίσως 2 λόγια, αν μου επιτρέπετε. Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κυρία Γενική Γραμματέα, δήμαρχοι, βουλευτές, διοικητές υγειονομικών περιφερειών, κυρίες και κύριοι, για μένα είναι τιμή και μόνο που με προτάσετε για να δείξετε πραγματικά τη σημασία της στελέχωσης αυτού του νοσοκομείου από το Πανεπιστήμιο, από το γεγονός ότι θα αποτελέσουμε τους οικοδεσπότες αυτών των νεαρών ασθενών και από το γεγονός ότι πλέον γίναμε συνεργάτες. Το νοσοκομείο έχει 3 λέξεις, εκτός από τη λέξη του ίδιου του νοσοκομείου, είναι παιδιατρικό και είναι πανεπιστημιακό. Άρα από μόνο του δείχνει τη σημασία του ότι δεν μιλάμε για ένα απλό νοσηλευτικό ίδρυμα, μιλάμε για ένα ίδρυμα για τα παιδιά, για τον νεαρό ασθενή, για την πρόληψη, τη βιολογική και ψυχική τους υγεία και μιλάμε για ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο που ακούσατε ότι η υπεραξία του είναι η έρευνα, η πρωτοπορία και κυρίως η εκπαίδευση. Και έλεγα το πρωί, σκεφτείτε ότι το Τμήμα Ιατρική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου είναι η πρώτη διεθνή σχολή στην Ελλάδα, με φοιτητές από 33 χώρες, οι οποίοι θα πάνε σε αυτό εδώ το στολίδι, θα έρθουν εδώ, στο Φίλιρο, για να εκπαιδευτούν και να πάνε στις πατρίδες τους λέγοντας ότι αυτή την ιατρική μάθαν, αυτή την παιδιατρική σε αυτό το νοσοκομείο. Τα χρόνια στα οποία υπήρξαμε συνεργάτες με το Ίδρυμα, με το Υπουργείο, με τα Υπουργεία και με όλους τους υπόλοιπους φορείς για να σχεδιαστεί, να στελεχωθεί και να φτάσει το νοσοκομείο σε αυτή τη μορφή, κατέδειξαν 2 πράγματα. Το πρώτο και σημαντικό είναι το ότι όλα τα έργα φτιάχνονται από ανθρώπους. Εάν δεν υπήρχε καταρχάς η ψυχή αυτού του οράματος, ο κύριος Πάνος Παπούλιας, ο διοικητικός διευθυντής του Ιδρύματος και οι συνεργάτες του, η κυρία Ελιάνα Κονιάλη, με την επιμονή που έδειξαν όλο αυτό το χρονικό διάστημα να συντονίσουν όλους εμάς, δεν θα ήταν εύκολα τα πράγματα. Αν δεν υπήρχε εκ μέρους του Υπουργείου ο Υφυπουργός, ο κύριος Θεμιστοκλέους, όλα αυτά τα χρόνια να στηρίξει όλα όσα κάναμε,
διαχρονικά σε όλες τις φάσεις των υπουργικών σχημάτων δεν θα ήταν απλά τα πράγματα. Αν δεν υπήρχαν όλοι αυτοί οι οποίοι συνέβαλαν, τόσο από την πλευρά τη δική μας οι καθηγητές του Τμήματος Ιατρικής, αλλά όσο και από την πλευρά του Ιδρύματος, οι εξαιρετικοί συνεργάτες, οι εμπειρογνώμονες, οι οποίοι με κάθε λεπτομέρεια προσέτρεξαν να φτιάξουμε πραγματικά αυτό το νοσοκομείο έτσι όπως θα θέλαμε για τον ασθενή, για τους φοιτητές, για την κοινωνία και όπως ακούσατε με την εξωστρέφειά μας για όλη την περιοχή της Ανατολικής Ευρώπης, ένα από τα πιο σύγχρονα νοσοκομεία, δεν θα ήταν εδώ τα πράγματα. Το δεύτερο το οποίο θα τονίσω και θα κλείσω με αυτό είναι ότι αυτό που κατέδειξε αυτή η διαδρομή, γιατί περάσαμε και έναν κορονοϊό μαζί, με μια αιμονή ή επιμονή ή αν θέλετε με μια λεπτομέρεια των ανθρώπων από το Ίδρυμα να μας συντονίζουν και να υπάρχουν κάθε μήνα συναντήσεις για να μην μείνει τίποτα χωρίς να έχει σχεδιαστεί, είναι αυτό που γράφει το Ίδρυμα εδώ. Αυτό μας ενώνει και αυτό μας έκανε να είμαστε μαζί. Επίκεντρο και των δύο είναι ο άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αναστασιάδη. Ευχαριστίες είναι δικές μας και νομίζω εκφράζω όλη την ομάδα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Η στήριξή σας για την διαμόρφωση και την κρυστάλλωση του πανεπιστημιακού χαρακτήρα του νοσοκομείου, αλλά και συνολικά για την ανάπτυξη του έργου, ήταν και θα είναι καθοριστικής σημασίας και προσβλέπουμε στα επόμενα βήματα συνεργασίας, τόσο μαζί σας, αλλά και με όλη την ιατρική κοινότητα της Θεσσαλονίκης και της ευρύτερης περιοχής. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Συνεχίζοντας λοιπόν με τους χαιρετισμούς, κύριε Κατεζίδη, δεν θα μπορούσε να λείπετε από την οργάνωση αυτή. Λίγο νωρίτερα ήμασταν μαζί στο Δημαρχείο και συζητούσαμε πώς δεν έχετε χάσει καμία ανοιχτή συνάντηση από το Μάιο του 2019. Είστε εδώ σε κάθε βήμα μαζί μας, όχι μόνο στις ανοιχτές συναντήσεις, αλλά κυρίως και πρωτίστως σε κάθε βήμα ανάπτυξης του έργου. Ευχαριστούμε πολύ και ο λόγος σε εσάς. Πέρασαν χρόνια, το 19. Μάλιστα. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε που με την παρουσία σας, την πνευματική σας παρουσία, ευλογείτε ένα ακόμα σημαντικό έργο για την περιοχή. Κύριε Υπουργέ, αγαπητέ φίλε Μάριε Θεμιστοκλέους, σε ευχαριστώ γιατί ο Μάριος Θεμιστοκλέους ήταν από το 2019, από την πρώτη μας συνάντηση εδώ πέρα. Αγαπητοί κοινοβουλευτικοί που μας τιμάτε με την παρουσία σας, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, αγαπητέ φίλε πρόεδρε της Ιατρικής Σχολής, αγαπητοί γενικοί γραμματέας του Υπουργείου, εκπρόσωποι από την Οικονομική Περιφέρεια, υψηλοί μας προσκεκλημένοι φίλες και φίλοι, για να μην το χάσουμε, αγαπητοί εκπρόσωποι από την κατασκευάστρια εταιρεία, από εδώ και πέρα η παρουσία σας εδώ θα είναι διαρκής. Το παιδί, ζωή, τίποτα άλλο. Με αυτούς τους στίχους του Γιάννη Ρίτσου από το ποίημα του Αναφιλητό θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ απόψε στο Δημοτικό Γυμναστήριο του Φιλήρου. Τους επέλεξα αυτούς τους στίχους όχι τυχαία ή χωρίς λόγο, γιατί απόψε στο Φίληρό μας, εδώ από όπου ξεκίνησαν όλα, αναμένουμε τις τελικές χαρμόσιμες ανακοινώσεις για το πολυτιμότερο αγαθό στην υγεία των παιδιών μας. Το είπα και σε μία άλλη ανάλογη συνάντηση, το λέω και σήμερα, θα μπορούσαμε να μείνουμε όλοι μόνο σε αυτές τις συγκλονιστικές εικόνες που είδαμε στο βίντεο που προηγήθηκε για το πώς θα διαμορφωθεί ο τόπος εκεί που θα κατασκευαστούν τα 3 νοσοκομεία. Εγώ θα μείνω ειδικότερα εδώ στο Φίληρο. Νομίζω ότι οι εικόνες μιλούν από μόνες τους για το τι έρχεται εδώ σε αυτή την περιοχή. Και το είπα ότι θα μπορούσε κάλλιστα να είναι ένα νοσοκομείο που να κατασκευάζεται στη Νέα Υόρκη και να το θαυμάζουμε από εδώ και να λέμε κοιτάξτε τι κάνουν εκεί στην άλλη άκρη του κόσμου. Γίνεται εδώ στο Φίληρο, στη Θεσσαλονίκη, από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και το θαυμάζει όλος ο υπόλοιπος κόσμος για το τι γίνεται εδώ. Θα έλεγα ότι είναι μια μεγάλη δικαίωση για όλους όσους ήμασταν βέβαιοι για την υλοποίηση αυτού του οραματικού για την υγεία προγράμματος, όταν Κασάνδρες πρόβλεπαν αρνητικά τα μελούμενα. Εδώ λοιπόν χτίζεται το μέλλον της δημόσιας παιδιατρικής περίθαλψης Θεσσαλονίκης και ολόκληρης της Βόρειας Ελλάδος. Τα θεμέλια, όπως είπε και ο πρόεδρος, ο κύριος Δρακόπουλος, είναι πολύ γερά και ακλόνητα
όπως και η εμπιστοσύνη μας στο Ίδρυμα Σταύρος Διάρχος και το βάρος και η αξιοπιστία της υπογραφής του. Θα έλεγα ότι σήμερα ένα αίτημα, μία ανάγκη για το παιδί 30 ολόκληρο χρόνο τώρα βρίσκει τη δικαίωσή του, με συνέπεια, με όραμα και προγραμματισμό αυτό το εμβληματικό έργο μπαίνει μπροστά. Εμείς σαν Δήμος το στηρίξαμε και το στηρίζουμε από την πρώτη στιγμή. Θέλω να αναφερθώ ότι ο Δήμος είχε αναλάβει την μεγάλη ευθύνη για να διεκπεραιώσει ένα από τα συνοδά έργα, αυτό της ομαλής υδροδότησης του Φιλήρου και του νοσοκομείου με 8 εκατομμύρια ευρώ. Εμείς καταφέραμε να το μελετήσουμε, να το οριμάσουμε, να το χρηματοδοτήσουμε μέσα από το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης και τώρα, μετά την επιτυχημένη ολοκλήρωση των διαγωνισμών, εδώ και 3 μήνες, ο ανάδοχος είναι εδώ εγκατεστημένος και εργάζεται. Θα είναι έτοιμο αυτό το έργο πριν την έναρξη λειτουργίας του νοσοκομείου. Ακόμη να πω ότι η ανθρωποκεντρική από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος προσέγγιση, επιτρέψτε μου να πω ότι αποτυπώνεται και στη σταθερή επιλογή του Ιδρύματος να συνδιαλέγεται και να ακούει την τοπική κοινωνία, όπως απόψε που ανταμώνουμε σε ένα ακόμη ραντεβού συνέπειας και υπευθυνότητας. Αυτό γίνεται με αξιοπιστία από το 2019, όταν πρωτοσυναντηθήκαμε για την αρχική εξαγγελία εδώ στο Φίλιρο. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο Ανδρέα Δρακόπουλο. Μεγάλο ευχαριστώ, Πρόεδρε, σε σένα, σε όλους τους συνεργάτες, Πάνο Παπούλια, Ηλιάνα Κόνιαλη και όλοι οι υπόλοιποι συνεργάτες. Μεγάλο ευχαριστώ από όλους μας. Επίσης, μεγάλη χαρά που βλέπω τον Υπουργό, τον Μάριο το Θεμιστοκλέους. Υπουργέ μου, είστε κάτι περισσότερο από υπουργός. Είστε ένας άνθρωπος που αγάπησε, στήριξε, αγκάλιασε αυτή την πρωτοβουλία και έχεις βάλει ανθρώπινα ψυχή, όχι υπουργικά ψυχή, ανθρώπινα ψυχή. Νομίζω ότι αυτό σε τιμά. Τελειώνω ότι από την πρώτη μέρα που γίνεσαι γονιός, το ξέρουμε όλοι, ζει συνεχώς με μια αγωνία. Να είναι καλά το παιδί σου. Μια αγωνία που δεν τελειώνει ποτέ. Αυτή την ανθρώπινη αγωνία έρχεται να εκπληρώσει το νέο Παιδιατρικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κάνοντας το όνειρο πραγματικότητα και την αγωνία του κάθε γονιού να τη μετατρέψει σε ελπίδα. Αγαπητοί φίλοι από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, εσείς με τη δουλειά σας αποδεικνύετε πως και στην πραγματική ζωή μπορεί και ισχύει το παραμυθένιο δίχως άλλο, έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, όπως ακριβώς τα παραμύθια που συντροφεύουν τα παιδιά μας. Σας ευχαριστούμε που γίνατε κομμάτι της ιστορίας του τόπου μας. Για μας εδώ στο Φίλιρο, το νέο μας νοσοκομείο δεν είναι μόνο μια υπερσύγχρονη δρομή υγείας, αλλά είναι και ένα μοναδικό τοπόσιμο που σφραγίζει πια την περιοχή. Για όλα αυτά σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Κλείνω όπως ξεκίνησα, με άλλους στίχους του μεγάλου Λευτέρη Παπαδόπουλου, που μάλιστα μελοποιήθηκαν από τον επίσης τεράστιο Μίκη Θοδωράκη αυτή τη φορά. «Υπερασπίσου το παιδί, γιατί αν γλιτώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα». Για αυτή την ελπίδα σας είμαστε ευγνώμονες. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Θεμιστοκλέους, κύριε Υπουργέ. Ο πρόεδρος μας, ο Ανδρέας ο Δρακόπουλος, εξέφρασε και μετέφερε τις ευχαριστίες εκ μέρους του Ιδρύματος, τόσο ο κύριος Παπούλιας όσο και εγώ, και σε δημόσιες συναντήσεις αλλά και καθημερινά. Εκφράζουμε αυτό το ευχαριστώ, όχι για τυπικούς λόγους, πραγματικά για ουσιαστικούς λόγους. Η στήριξη και η συνεργασία είναι εβδομαδιαία μαζί σας. Μεταφράζεται και σε επιχειρησιακό επίπεδο. Έχετε αγκαλιάσει αυτό το έργο. Ξέρουμε ότι είναι στην καρδιά σας και θα σας παρακαλούσα να πείτε 2 λόγια πριν περάσουμε στην παρουσίαση από την ΑΒΑΞ. Σεβασμιότατε, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι και γενικοί κύριε πρόξενε, θα μην προχωρήσω περισσότερο στις προσφωνήσεις. Θα προσπαθήσω ειδικά στο πρώτο μέρος και μετά θα κάνω κι εγώ μια αστερίσκο να είμαι θεσμικός εκ μέρους της ελληνικής κυβερνήσεως του Πρωθυπουργού της χώρας, κ. Μητσοτάκη, του Υπουργείου Υγείας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο του Ιδρύματος, κ. Ανδρέα Δρακόπουλο,
το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την πολύ μεγάλη δωρεές που έχει πραγματοποιήσει στον χώρο της υγείας. Πέρα από τα νοσοκομεία, αναφέρθηκε ο κύριος Δρακόπουλος, οι δωρεές αυτή τη στιγμή φτάνουν το 1 δισεκατομμύριο. Έχουμε τα 3 νοσοκομεία, υπάρχει δωρεές, πολύ μεγάλες δωρεές στο ΕΚΑΒ, εκπαιδευτικά προγράμματα, η δωρεά στο Αττικό, που πίσω από κάθε τέτοια δωρεά κρύβονται ανθρώπινες ζωές και κρύβεται, μάλλον δεν κρύβεται, είναι αυτό το οποίο είναι άμεσα συνδεδεμένο με την ανθρώπινη υγεία. Άρα η χώρα μας είναι πάντα συνδεδεμένη με τους δωρητές. Το Ίδρυμα όμως Σταύρος Νιάρχος έχει γραφτεί πλέον στην ιστορία με την συνεισφορά και τη δωρεά του, η οποία είναι πολύ μεγάλου μεγέθους στον χώρο της υγείας. Η δωρεά αυτή έχει χαρακτηριστικά τα οποία ξεπερνούν την κατασκευή κτηρίων, την αγορά αεροπλάνων, ελικοπτέρων, αλλά αν θέλετε σηματοδοτούν και οριοθετούν και το πού θα πρέπει να είναι η υγεία την επόμενη μέρα. Αυτό το αποδεικνύουν κυρίως οι πολύ μεγάλες δωρεές στα εκπαιδευτικά προγράμματα, έτσι ώστε οι υγειονομικοί μας, γιατροί, νοσηλεύτριες, νοσηλευτές, παραϊατρικό προσωπικό να μπορούν να εκπαιδευτούν και να φτάσουν στο σημείο έτσι ώστε να μπορούν να αποδώσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στην προσφορά τους προς τους πολίτες. Εδώ έχουμε κατασκευή 3 νοσοκομείων. Το ένα είναι το παιδιατρικό εδώ στην Θεσσαλονίκη. Νοσοκομεία, και αν επιτρέψετε να μιλήσω λίγο και ως γιατρός, που είναι πολύ μεγάλη τύχη των συναδέλφων που θα μπορέσουν να εργαστούν σε τέτοια νοσοκομεία. Νοσοκομεία που δεν είναι αντάξια ευρωπαϊκών, αλλά είναι αντάξια των καλύτερων νοσοκομείων που θα υπάρξουν σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο σχεδιασμός που γίνεται ξεπερνάει την κατασκευή πολύ σύγχρονων ευρωπαϊκών νοσοκομείων και τα οποία συναντάμε σε πολύ προηγμένες τεχνολογικά και κατασκευαστικά από άποψη των νοσοκομείων στην χώρα τους, και τα νοσοκομεία αυτά θα αποτελέσουν ήδη το παιδιατρικό νοσοκομείο Βορείου Ελλάδας, αν θέλετε, γιατί δεν είναι Θεσσαλονίκης, καλύπτει όλη τη Βόρειο Ελλάδα, θα αποτελέσει αυτό το φάρο και αυτό το σταθμό για την παροχή βοήθειας στα παιδιά. Θα ήθελα να ευχηθώ προς την κατασκευάστικα εταιρεία που θα έχει την άμεση συνεργασία μας όσον αφορά ελληνικό δημόσιο, κάθε επιτυχία στην ολοκλήρωση του έργου. Και εδώ θα κάνω μια προσωπική, αν θέλετε, παρένθεση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Ανδρέα Δρακόπουλο για τα λόγια που είπε για μένα, εσάς, τον Δήμαρχο και τους υπόλοιπους συνομιλητές. Δεν θα πω όλη την ιστορία. Η ιστορία αρχίζει από ένα mail που σε δευτερόλεπτα απάντησα ναι και άλλαξα μία ολόκληρη καριέρα. Πιστεύω αυτό και η απόφαση, αν είναι ορθή ή λάθος, θα ολοκληρωθεί τη μέρα που δεν ξέρω τι θα είμαι εκείνη τη μέρα. Θα είμαι υπουργός, το πιθανότερο δεν θα είμαι, γιατί έχουν μικρότερη ηλικία ζωής οι υπουργοί από την ημερομηνία κατασκευής του νοσοκομείου. Θα αποδειχθεί αν ήταν ορθή ή όχι η απόφαση τη μέρα που θα μπω στο νοσοκομείο και θα είναι σε πλήρη λειτουργία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Θεμιστοκλέους. Κύριε Μιτζάλη, κύριε Τζιλόνη, ο λόγος σε εσάς για να ξεκινήσουμε με την παρουσίαση. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε λέγοντας κάποιες βασικές πληροφορίες, τις οποίες ενδεχομένως έχετε ακούσει και σε προηγούμενες παρουσιάσεις. Παρ' όλα αυτά, εντάχει να πούμε μερικά πράγματα για το νοσοκομείο που πρόκειται να κατασκευαστεί. Όπως γνωρίζετε, είναι τμήμα μιας συνολικής δωρεάς που περιλαμβάνει το Γενικό Νοσοκομείο Κομότηνης, το Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης και το Γενικό Νοσοκομείο Σπάρτης του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, τα οποία έχουν αντιμετωπιστεί και σχεδιαστεί σαν ένα ενιαίο project με κοινά χαρακτηριστικά, αλλά και με τις ιδιαιτερότητες και τις διαφορές του το καθένα. Στην προσπάθεια αυτή υπήρχε μια εκτεταμένη ομάδα μελέτης με επικεφαλή στην RBPW, το Renzo Piano Building Workshop. Και μετά από αρκετά μακρά προετοιμασία,
φτάσαμε σήμερα να είμαστε στην έναρξη της κατασκευής. Εδώ βλέπετε μια γενική άποψη του χώρου του εργοταξίου, του έργου. Το Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης εκτείνεται σε 2 οικόπεδα και έχει σχεδιαστεί με τη φιλοσοφία του κάμπους. Μεταξύ των 2 οικοπέδων υπάρχει η οδός Κωνσταντινουπόλεως και τα 2 οικόπεδα συνδέονται μεταξύ τους με μια πεζογέφυρα, η οποία θα είναι για χρήση των ασθενών, και 2 υπόγειες διαβάσεις για το προσωπικό και για τις εγκαταστάσεις. Στο βόρειο τμήμα του οικοπέδου θα χωροθετείται το κυρίως κτίριο του νοσοκομείου και η μονάδα ψυχικής υγείας, ενώ στο νότιο τμήμα είναι το κέντρο έρευνας και εκπαίδευσης, το κέντρο ενέργειας που τροφοδοτεί το σύνολο του συγκροτήματος και ο κεντρικός χώρος στάθμευσης. Όλο αυτό το συγκρότημα περικλείεται μέσα σε ένα πάρκο, το οποίο αποτελεί πολύ σημαντικό κομμάτι του σχεδιασμού του νοσοκομείου και λαμβάνει μέρος στην θεραπευτική διαδικασία, για την υλοποίηση του οποίου θα φυτευτούν περισσότερα από 700 νέα δέντρα και πάρα πολλές εκατοντάδες μικρότερα φυτά. Όσον αφορά το κλινικό του πρόγραμμα, βλέπετε εδώ κάποια στοιχεία. Το νέο νοσοκομείο θα έχει συνολικά 247 κλινικές θέσεις, από τις οποίες οι 20 θα είναι στη μονάδα ψυχικής υγείας. Η μονάδα ψυχικής υγείας θα έχει ανεξάρτητη είσοδο, ανεξάρτητο κήπο, αλλά θα συνδέεται με το κυρίως νοσοκομείο. 33 από τις κλίνες αυτές θα είναι στη μονάδα εντατικής θεραπείας παιδιών και νεογνών, ενώ άλλες τόσες θα είναι έτοιμες να μετατραπούν σε κλίνες μονάδας αυξημένης φροντίδας, εφόσον υπάρξει η ανάγκη αυτή. Υπάρχουν επίσης κλίνες ημερήσιας νοσηλείας, το τμήμα επιγόντων περιστατικών, το οποίο θα εξυπηρετείται από το υλικοδρόμιο. 5 γενικές χειρουργικές αίθουσες, ένα υβριδικό χειρουργείο, επεμβατικά εργαστήρια και χειρουργία μικροεπεμβάσεων, εξοπλισμένα διαγνωστικά εργαστήρια και υποστηρικτικές λειτουργίες. Και πολύ σημαντικό κομμάτι της λειτουργίας και της οργάνωσης του νοσοκομείου είναι το κομμάτι που αφορά την πληροφορική και τον εξοπλισμό αυτού. Τα συστήματα πληροφορικής του νοσοκομείου πατάνε σε 2 βασικούς πυλώνες. Είναι το σύστημα ηλεκτρονικού φακέλου ασθενούς, το Electronic Patient Record, και αντίστοιχα το σύστημα προγραμματισμού των επιχειρησιακών πόρων, το EPR, τα οποία αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και συνεργάζονται με τα υπόλοιπα υποσυστήματα ελέγχου του νοσοκομείου, τα οποία αφορούν το φαρμακείο, τη διαχείριση των χειρουργείων, την εικόνα από τα διαγνωστικά μέσα, καθώς επίσης και τα συστήματα πληροφορίας και επικοινωνίας ασθενούς. Όλα αυτά δημιουργούν ένα ενιαίο σύνολο, θα φιλοξενηθούν στο H-Cloud που ετοιμάζει το Υπουργείο Υγείας και συνολικά η λειτουργία του νοσοκομείου θα ξεκινήσει από το επίπεδο 3 του Διεθνούς Προτύπου HIMSS, που είναι ένα πρότυπο που περιγράφει το βαθμό ενσωμάτωσης της νέας τεχνολογίας στη λειτουργία ενός νοσοκομείου και ο στόχος είναι να φτάσει μέχρι κάποια στιγμή στο μέλλον του στο επίπεδο 7 της οκταβάθμιας κλίμακας. Από την άλλη μεριά και σε συνεργασία με το κομμάτι της πληροφορικής υπάρχει το τμήμα του εξοπλισμού. Ο ιατρικός εξοπλισμός θα είναι υψηλής τεχνολογίας, θα είναι ακριβής, θα είναι ασφαλής, θεωρούμε ότι θα είναι εξαιρετικής ποιότητας και υπερσύγχρονος. Ενδεικτικά θα υπάρχει υβριδικό χειρουργείο με ρομποτικό αγκιογράφο, νευρολογικό και χειρουργικό arm, 2 μαγνητικοί τομογράφοι, 3 και 1,5 Τέσλα, αξονικός τομογράφος ειδικά για παιδιατρική χρήση. Και έχει εξασφαλιστεί ότι ο εξοπλισμός ο οποίος θα μπει στο νοσοκομείο θα είναι της τελευταίας τεχνολογίας κατά τη στιγμή της παραγγελίας του, άρα όταν ξεκινήσει να κατασκευάζεται και να έρθει στο νοσοκομείο. Από τα 2 αυτά κομμάτια, το μεν τμήμα των συστημάτων πληροφορικής βρίσκεται στο στάδιο της τελικής επιλογής αναδόχου, ενώ για τον ιατρικό εξοπλισμό έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία ανάθεσης. Έτσι είμαστε έτοιμοι και προχωρώντας η κατασκευή του νοσοκομείου να εντάξουμε τα 2 συστήματα αυτά μέσα στο νοσοκομείο με τις υποδομές που απαιτούνται και να παραδοθεί στο τέλος ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό περιβάλλον διάγνωσης, θεραπείας και διαχείρισης συνολικά του νοσοκομείου.
Αυτά από εμένα και θα δώσω στον κύριο Μιτζάλη το λόγο για να μας πει τις λεπτομέρειες σε σχέση με την κατασκευή. Ευχαριστώ. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τον κύριο Δρακόπουλο για τα λόγια του. Χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες, να επιβεβαιώσω τη διάθεση με την οποία μπήκαμε σε συνεργασία με το Ίδρυμα και με τον Project Manager για να προχωρήσει το έργο. Σε ό,τι μας αφορά, είναι σημαντικό και πυρήνας της δραστηριότητάς μας ότι σε μερικά χρόνια, πρώτα ο Θεός, θα έχουμε να λέμε ότι κάναμε αυτό το έργο. Τι κάνω τώρα, πατάω για να πάω στο επόμενο slide. Είμαστε ένας κατασκευαστικός όμιλος που ασχολείται πέραν των έργων υποδομών και των κτηριακών έργων με παραχωρήσεις, ΣΔΙΤ και ανάπτυξη ακινήτων. Υπάρχει σε αυτό το slide ένας ενδεικτικός κατάλογος έργων τα οποία έχουμε ολοκληρώσει ή ολοκληρώνουμε τώρα. Πολλά από αυτά είναι και στην Θεσσαλονίκη, γιατί μέρος του ομίλου μας είναι η ΕΤΕΘ, η Εταιρεία Τεχνικών Έργων Θεσσαλονίκης, που δραστηριοποιείται από το 1961. Στις παραχωρήσεις έχουμε συμμετοχή στην Αττική Οδό, στην Εθνική Οδό Αθήνας Θεσσαλονίκης από το Μαγιακό μέχρι το Κλειδί, από το Μαγιακό μέχρι το Κλειδί, ενώ ασχολούμαστε και με την ανάπτυξη ακινήτων, με μαρίνες και διάφορες άλλες ιδιωτικές επενδύσεις. Μπορώ να σας δώσω κάποιες πρώτες πληροφορίες για το στάτους αυτή τη στιγμή του έργου. Κατά την συνεργασία μας με το Ίδρυμα και με τους designers του έργου κατά τους προηγούμενους μήνες, ώστε να ολοκληρώσουμε την σύμβαση, είχαμε την ευκαιρία να αντιληφθούμε πολύ καλά την μελέτη και τώρα είμαστε σε μια φάση όπου την τελειοποιούμε, ας πούμε, ώστε να αρχίσουμε την κατασκευή. Εδώ στο Φίλιρο από τις επόμενες ημέρες θα αρχίσει να μπαίνει περίφραξη στο εργοτάξιο και να γίνονται οι πρώτες εργασίες, ενώ η ομάδα μας είναι ήδη στη Θεσσαλονίκη από τον Αύγουστο και καθημερινά κάνει όλες τις προπαρασκευαστικές εργασίες, ώστε όταν αρχίσει η κυρίως κατασκευή να είμαστε έτοιμοι. Εδώ είναι ένα ενδεικτικό χρονοδιάγραμμα, το οποίο έχει αναφορά σε κάποια βασικά σημεία του έργου. Όπως θα δείτε, υπάρχουν εξκαφές σκυριοδετήσεις, ξύλινες και μεταλλικές κατασκευές, το οποίο είναι ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αυτού του έργου, ότι ο φέρον οργανισμός σε μεγάλο κομμάτι του θα είναι ξύλινος και πρώτο Θεός, όπως είπα, τον Νοέμβριο του 2026 θα είμαστε σε σημείο ολοκλήρωσης του έργου. Εδώ είναι κάποια σχέδια τα οποία δείχνουν τις φάσεις της κατασκευής, όπου η πρώτη εικόνα έχει την θεμελίωση και το ισόγειο. Από εδώ και πέρα ξεκινάει ο φέρον οργανισμός να είναι ξύλινος, όπως βλέπετε στα κόκκινα υποστηλώματα. Και ανεβαίνοντας προς τα πάνω φτάνουμε στη μεταλλική κατασκευή, η οποία θα στηρίξει τα φωτοβολταϊκά, τα οποία θα δίνουν, θα παρέχουν ενέργεια. Πιο πέρα, Ο τεχνικός διευθυντής το ξέρει καλύτερα το θέμα. Εδώ είναι η μεταλλική κατασκευή, στην οποία θα στηρίζω τα φωτοβολταϊκά, που είναι και αυτό πρωτοποριακό και ενδεικτικό του πώς έχει μελετηθεί το έργο για να με σεβασμό στο περιβάλλον. Εδώ βλέπετε την οργάνωση του έργου. Θέλω να αναφέρω ότι, όπως είπαμε και νωρίτερα, πρόκειται για 3 έργα, ένα στη Θεσσαλονίκη, ένα στην Κομοτηνή και ένα στη Σπάρτη. Η καρδιά και των 3 έργων θα βρίσκεται εδώ στο Φίλιρο, από το οποίο θα γίνεται η διαχείριση των βασικών αξώνων της προόδου του έργου, και εκεί που γίνεται πιο σκούρο το γκρι ξεκινάει η οργάνωση του εργοταξίου
εδώ πέρα, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Σε επιτελικό επίπεδο έχουμε σχεδόν ολοκληρώσει τη στελέχωση του έργου, αλλά είμαστε σε μια διαδικασία έβρεσης προσωπικού και θέλω να αναφέρω ότι αύριο σε κεντρικό ξενοδοχείο θα μπορεί οποιοσδήποτε ενδιαφέρεται να δώσει το βιογραφικό του, τόσο ώστε να μπορέσει όσο το δυνατόν περισσότερο να πληρωθούν οι ανάγκες του έργου σε προσωπικό από την τοπική κοινωνία, όπως κάνουμε πάντα σαν όμιλος. Ασφαλώς σε ένα έργο το οποίο έχει τέτοια σημασία για την κοινωνία θα δώσουμε το καλύτερο δυνατό, ούτως ώστε να τηρήσουμε τις δεσμεύσεις του ομίλου μας σε θέματα διαχείρισης ασφάλειας και υγείας και προστασίας του περιβάλλοντος. Είναι κάτι το οποίο στο οποίο διαχρονικά πρωτοπορούμε στον κατασκευαστικό κλάδο της Ελλάδος και λόγω και της εμπειρίας που έχουμε από μεγάλα έργα κατασκευαστικά στο εξωτερικό. Εδώ είναι κάποιες βασικές αρχές οι οποίες θα διέπουν τη λειτουργία μας και το σχεδιασμό που θα έχουμε για την ασφάλεια και την υγεία. Εδώ είναι η οργάνωση την οποία θα έχει το Τμήμα Ασφάλειας και Υγείας στο εργοτάξιο του Φιλήρου. Και εδώ είναι κάποιοι στόχοι τους οποίους έχουμε βάλει, ούτως ώστε να εναρμονιστούμε, θα έλεγα, με το όραμα που είχε και ο αρχιτέκτονας αλλά και το Ίδρυμα για την προστασία του περιβάλλοντος στην πρόοδο αυτού του έργου. Επίσης είναι σε μεγάλο βαθμό και κομμάτι της πολιτικής του ομίλου σε όλα τα έργα τα οποία κατασκευάζουμε. Και θα συνεχίσουμε στο δρόμο που άνοιξε η μελέτη του έργου, ούτως ώστε να πετύχουμε το Platinum για έργα υγείας του προγράμματος LEED, το οποίο για να το πετύχει κανείς πρέπει να κάνει έναν αριθμό από λειτουργίες όπως η προμήθεια υλικών ή οι μεθοδολογίες κατασκευής σε τέτοιο επίπεδο ώστε να καταφέρνει αυτά που γράφονται από κάτω, όπως όσο δυνατόν λιγότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, να κατασκευαστεί κάτι που θα έχει ενεργειακή απόδοση και να προστατευτούν οι φυσικοί πόροι. Εδώ βλέπουμε ένα σχεδιάγραμμα του πώς θα χωροθετηθεί το εργοτάξιο. Τώρα δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι για τον καθένα να λάβει υπόψη του ποια σημεία φαίνονται σε αυτό το διάγραμμα, αλλά αξίζει να αναφέρουμε ότι υπάρχουν προβλέψεις ώστε το προσωπικό να έχει υπηρεσίες υψηλού επίπεδου, όπως χώρους εστίασης, αποδυτήρια και άλλους αποθηκευτικούς χώρους, καθώς και φυσικά και ιατρείο, όπως πάντα. Μία μικρή αναφορά θα κάνουμε ότι επειδή είμαστε είμαστε εντός αστικού πεδίου, θα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν οι απαραίτητες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, ούτως ώστε να ελαχιστοποιήσουμε τον οποιοδήποτε κίνδυνο ατυχημάτων λόγω της αύξησης της κυκλοφορίας από τα οχήματα που θα εξυπηρετούν την λειτουργία του έργου. Σας ευχαριστώ πολύ. Πριν πάμε στο επόμενο slide που αφορά τα έργα του Δημοσίου, κύριε Μιτζάλη, αναφέρατε μια συγκέντρωση σε ένα κεντρικό ξενοδοχείο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που η κατασκευάστρια εταιρεία, η AVAX, προσεγγίζει το έργο με έναν τρόπο που αφορά την τοπική κοινωνία. Άλλωστε, πέρα από τα ιατρικά ωφέλη του εγχειρήματος, υπάρχει και η διάσταση του τι σημαίνει αυτό το έργο για την περιοχή. Εφόσον το θέλετε, μπορείτε να είστε και πιο συγκεκριμένος στην αναφορά σας του ξενοδοχείου, έτσι ώστε να... Mediterranean Palace, αύριο στις 10 με 6.
Θα είναι οι άνθρωποι αύριο στο Mediterranean, 10 με 6, θα είναι οι άνθρωποι της κατασκευάστριας εταιρείας Άβακας. Δεν τελειώνει αύριο αυτή η διαδικασία. Είμαστε ανοιχτοί σε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται να δουλέψει στο έργο. Είναι κάτι το οποίο πάντα γίνεται στα έργα. Άμα το κάνει συστηματικά, γίνεται πιο εύκολα, όπως αποφασίσαμε. Σας ευχαριστούμε πολύ και δράτω με τις ευκαιρίες να ευχαριστήσουμε και από τους πολλούς σας συνεργάτες, ειδικά την κυρία Κεσανίδου και τον κύριο Λόλα, συνήθως στις διαδικασίες. Στις διαδικασίες συζητήσεων για κατασκευαστικά έργα, πριν κλείσουν, πρώτα γίνεται η συμφωνία και μετά γνωρίζονται οι άνθρωποι που θα δουλέψουν μαζί. Εμείς είχαμε μια πολύ μεγάλη περίοδο γνωριμίας και συζητήσεων, οπότε το κάναμε λίγο ανάποδα, που πιστεύουμε ότι είναι και για το καλό και της συνεργασίας. Σας ευχαριστούμε για ό,τι κάνατε. Κύριε Θεμιστοκλέους, να δώσουμε πάλι το λόγο σε εσάς, αφού πιείτε μια γουλιά νερό, για έτσι, μια πολύ γρήγορη σημείωση για τα έργα του δημόσιου χαρακτήρα που πρέπει να γίνουν, στα οποία αναφέρθηκε εν μέρει, που σε κάποια από αυτά αναφέρθηκε ο Δήμαρχος προηγουμένως. Ναι. Με βάση τη συμφωνία και το μνημόνιο που υπογράφηκε το 2018 με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και έχουμε τις περαιτέρω ανανεώσεις που γίναν στην πορεία όταν ψηφίστηκε και το οργανόγραμμα, το ελληνικό δημόσιο έχει συγκεκριμένες υποχρεώσεις, τις οποίες είναι συνδεδεμένες με την δωρεά, που θα πρέπει να ολοκληρώσει σε πολύ συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα και σε συνάρτηση με την εξέλιξη του έργου. Τρεις από αυτές είναι αυτές που βλέπετε στην διαφάνεια. Να πω ότι και σε συνεργασία με τους τοπικούς φορείς, με τον Δήμαρχο, αναφέρθηκε και προηγουμένως, τα έργα δικτύων κοινής ωφέλειας έχουν ρυθμιστεί, έχουν ενταχθεί στα προγράμματα, αν δεν κάνω λάθος είναι στο πρόγραμμα Τρίτσης, που έχουν ενταχθεί και έχουν δρομολογηθεί. Και όσον αφορά την βελτίωση των δρόμων, υπάρχει ανάδοχος των κατασκευαστικών έργων, υπάρχει μια προσαρμογή της μελέτης εφαρμογής του έργου που θα αποκαλέσει μια καθυστέρηση των 6 μηνών, η οποία δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη καθυστέρηση στο έργο λόγω του διαγωνισμού και θα μπορέσουν να ολοκληρωθεί η βελτίωση των οδικών προσβάσεων στο νοσοκομείο 6/6 του 2025. Άρα και σε αυτό είμαστε συνεπείς στο χρονοδιάγραμμα και υπάρχει και πολύ μεγάλη υποχρέωση του ελληνικού δημοσίου. Φαντάζομαι θα έρθουμε και στην πορεία, γιατί θα υπάρξουν ερωτήσεις όσον αφορά την στελέχωση του νοσοκομείου, που εκεί υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο ακολουθούμε για τις προσλήψεις από το προσωπικό το οποίο θα μεταφερθεί και τις θέσεις επίσης θα πρέπει να καλύψουμε στις διάφορες φάσεις του νοσοκομείου, την πρώτη μέρα λειτουργίας, τον τρίτο χρόνο και τον πέμπτο χρόνο λειτουργίας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Θεμιστοκλέους. Αν θα μπορούσαμε να είχαμε ένα μικρόφωνο στον Σεβασμιότατο. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε σήμερα μαζί μας. Είναι μεγάλη μας τιμή και θα μας χαροποιούσε πάρα πολύ ένα σύντομος χαιρετισμός από την πλευρά σας σε όλους μας. Σας ευχαριστώ, κύριε Παπούλια. Πιστοί σε αυτό το ραντεβού που συνεχίζεται, ακούσαμε με πολύ προσοχή τον πρόεδρο του Ιδρύματος, τον κύριο Δρακόπουλο, ο οποίος μας εισόδευσε με την εισαγωγική του ομιλία στη φιλοσοφία του Ιδρύματος και στις παρεμβάσεις, είτε αυτό είναι υγεία, είτε είναι πολιτισμός, είτε είναι αθλητισμός, και νιώθουμε ευγνωμοσύνη γιατί συνεχίζεται το πνεύμα των μεγάλων ευεργετών του γένους μας και όπως ο ιδρυτής του Ιδρύματος, ο Σταύρος Νιάρχος, ο διαθέτης σε αυτή του τη σκέψη και τη φιλοσοφία, κάνει το Ίδρυμα μια αγκαλιά. Ακόμη, κρατώ από αυτά που ακούσαμε με πολύ προσοχή, φάνηκε ότι υπάρχει συνέχεια. Είναι πολύ σπουδαίο πράγμα η συνέχεια και η διαχρονικότητα σε αυτό το όραμα και η ενότητα των ανθρώπων στον κοινό στόχο και στο ίδιο όραμα για να μπορούν να ξεπερνιόνται τα προβλήματα. Εμείς είμαστε χαρούμενοι γιατί μετά την αγωνία
μιας άγονης δημοπρασίας. Η θλίψη μετατράπηκε σε χαρά και σήμερα έχουμε τον ανάδοχο μπροστά μας, οικείο, γνώριμο, Θεσσαλονικαία, στο Δήμο μας, κύριε Δήμαρχε, μια σοβαρή εταιρεία με τα πιστοποιητικά της στα έργα που κάνει και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Σπάρτη, Κομοτηνή, Θεσσαλονίκη. Η χαρά μας γίνεται μεγάλη γιατί σε αυτή την πόλη έχουν πολλά χρόνια να γίνουν έργα. Πάρα πολλά. Και αυτή η παρέμβαση, όπως από τους στίχους του ποιητή για το παιδί ο κύριος Δήμαρχος μας υπενθύμησε, είναι για τη διάσωση της ελπίδας. Και εδώ στο Φίλιρο ανεβαίνουμε λίγο ψηλότερα, όπως θα πει σε άλλους στίχους ο ποιητής, για να φαίνεται από εδώ μια αγκαλιά για ολάκερη την πόλη και την Βόρειο Ελλάδα, όπως περιγράψατε μέσα από τα στοιχεία που καθιστούν αυτό το νοσοκομείο πρότυπο, μοναδικό για την περιοχή και γιατί όχι για τη χώρα και για τα Βαλκάνια, όπως είπατε. Η ευγνωμοσύνη μας διαρκής στο Ίδρυμα και στις παρεμβάσεις, στον κύριο Θεμιστοκλέους αναβαθμισμένος με καινούργια πια ιδιότητα και την αιμονή του για αυτό το έργο. Είμαστε ευγνώμονες και δεν είναι τυχαίο που εδώ στα δυτικά της πόλης, στην Εσπερία Θεσσαλονίκη, στα όρια της τοπικής μας εκκλησίας, σε αυτόν τον δρόμο που ενώνει η περιφερειακή οδός που αναβαθμίζεται με το flyover τώρα και είστε ανάδοχος και εκεί, δημιουργεί έναν άξονα για ένα πάρκο υγείας μαζί με το στρατιωτικό νοσοκομείο, μαζί με το νοσοκομείο Παπαγεωργίου, άλλη μια μεγάλη δωρεά, αλλά και αυτό που ήδη έχει εξαγγελθεί για το στρατόπεδο Καρατάσου, για το καινούριο ογκολογικό νοσοκομείο της πόλης. Όλα αυτά μας γεμίζουν χαρά και ευλογούμε την προσπάθεια, χαιρόμαστε για την παρουσία, σας υποδεχόμαστε με κάθε τιμή όλους τους ανθρώπους, κύριε Παπούλια, του Ιδρύματος, αλλά εγώ θα παρακαλώ και θα προσεύχομαι σε αυτή την ώρα που παλεύει ο άνθρωπος για να κρατηθεί ψηλότερα στην αγωνία του πόνου και σε αυτή την αγωνία του να κρατηθεί στη ζωή, χρειάζεται και η χάρις του Θεού. Εγώ πάντοτε θα λέω ότι και ένας ναός, μια και η σημερινή μας συνάντηση είναι για να είμαστε ανοιχτοί στην κοινωνία, είναι της κοινωνίας προσευχή, να υπάρχει και ένας ναός να δέχεται την πίστη των ανθρώπων, για να ανοίγουν οι καρδιές, για να είναι φιλόξενες στη χάρη του Θεού. Σας ευχαριστώ. Καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε σεβασμιότατε και ευχαριστούμε και όλους εσάς για την προσοχή σας κατά τη διάρκεια αυτών των παρουσιάσεων. Είμαστε όλοι μας, καθώς και οι συνεργάτες μας που βρίσκονται μεταξύ σας, στη διάθεσή σας για να απαντήσουμε οποιαδήποτε ερώτηση έχετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και παρακαλούμε, όπως έχει κάποιο ερώτημα, να περιμένει να έρθει το μικρόφωνο πριν κάνετε την ερώτηση, την παρέμβασή σας, για να σας ακούμε. Ο κύριος στο πίσω μέρος, το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Σανδάλης ονομάζομαι, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Λάμψη, Συλλόγος Γονέων Παιδιών με Νεοπλασίες Βορειοελλάδος, κύριε Παπούλια. Τι κάνετε, συγγνώμη, δεν σας κατάλαβα από τα φώτα. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Εμείς θα δείτε πώς χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Εμείς οι γονείς της Λάμψης ξέρουμε ίσως καλύτερα από τον καθένα ότι είναι το νοσοκομείο απαραίτητο για να μαζευτούν όλες οι ειδικότητες, ειδικά για τα δικά μας τα παιδιά. Εγώ θα ξανακάνω το ίδιο ερώτημα που έχω κάνει και στις 4 προηγούμενες συναντήσεις. Ότι αυτό το νοσοκομείο χωρίς ξενώνα δίπλα, ειδικά για τους ασθενείς οι οποίοι θα παραμείνουν στο νοσοκομείο για το μεγάλο χρονικό διάστημα, δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει. Υπάρχει κάποια πρόοδος πάνω σε αυτό το θέμα, το οποίο μας ενδιαφέρει πάρα πολύ για τους παιδοογκολογικούς ασθενείς.
Σας ευχαριστούμε για το ερώτημά σας. Το είχαμε καταγράψει. Η αλήθεια είναι ότι η προσήλωσή μας τους μήνες που περάσανε ήταν στο να μπορούσαμε να είμαστε σε μία θέση ώστε να μπορέσει να υλοποιηθεί ο υφιστάμενος σχεδιασμός του νοσοκομείου με τις ιατρικές υπηρεσίες που προβλέπει, με τα μηχανήματα που προβλέπει και την αριστεία παροχής υπηρεσιών που προβλέπει. Δεν έγινε κάποια συζήτηση από την πλευρά του Ιδρύματος για το Ξενώνα, διότι είχαμε πολύ συγκεκριμένο στόχο. Να μπορούμε να είμαστε σήμερα εδώ μαζί σας, να σας ανακοινώσουμε μαζί με τους υφιστάμενους και τους νέους μας συνεργάτες τη δημιουργία του νοσοκομείου. Δεν ξέρω εάν ο κύριος Δήμαρχος θα θέλει να πει κάτι σε αυτό. Ναι, παρακαλώ, το μικρόφωνο στον κύριο Δήμαρχο. Έχω μιλήσει με τον κύριο Σανδάλη αρκετές φορές και πρόσφατα είχαμε μία συνάντηση. Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι, και να γνωστοποιήσω σε εσάς, ότι ο Δήμος ήδη βρίσκεται στο τελικό στάδιο ολοκλήρωσης του γενικού του πολεοδομικού σχεδίου στην περιοχή. Έχει τις πρόνοιες αυτές και έχουμε και την πρόθεση να παραχωρήσουμε χώρο για τη δημιουργία του Ξενώνα. Νομίζω ότι αν υπάρχει ο χώρος, και επειδή βλέπω ότι η καλή διάθεση εδώ είναι δεδομένη, εκείνο που μπορώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι ο Δήμος θα παραχωρήσει χώρο για να δημιουργηθεί ένας ξενώνας. Συμφωνούμε και εμείς απόλυτα ότι είναι απαραίτητος και αναγκαίος για την λειτουργία, την εύρυνση του νοσοκομείου. Σας ευχαριστούμε για το ερώτημα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Σεβασμιότατε. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ που υπενθυμίσατε αυτή τη λειτουργία. Κατανοούμε την αγωνία των ανθρώπων. Σε μια συνεργασία κοινή που είχαμε, στα δύο νοσοκομεία, τόσο στο Παπα-Νικολάου με τη Στοργή, που είναι συνεχής επίσκεψη ασθενών από όλα τα μέρη της Ελλάδος, αλλά και στο Παπαγεωργίου, δημιουργήσαμε ξενώνες και θα συνεργαστούμε και προς αυτή την κατεύθυνση, που έχει ο κάθε ένας 2.500 διανυκτερεύσεις ο καθένας, και νομίζω δίκαιο το αίτημα και όλοι το επικρατούμε και θα συνεργαστούμε ώστε να μπορέσουμε, ώσπου να τελειώσει το νοσοκομείο, να βρούμε και αυτή τη λύση. Ευχαριστώ. Και εδώ θα ήθελα να συμπληρώσω το εξής. Ένα κομμάτι των νοσοκομείων προφανώς αφορά στην ανάπτυξη των υποδομών και αυτή είναι η προσπάθεια για τα επόμενα 3 χρόνια. Παράλληλη προσπάθεια τα επόμενα 3 χρόνια αφορά στο να διασφαλιστούν οι συνθήκες που θα επιτρέψουν τη μελλοντική λειτουργία του νοσοκομείου, οι όλες διαδικασίες βάσει το οποίο θα τρέξει το κλινικό πρόγραμμα. Κύριε Θεμιστοκλέος, προφανώς παρεμβαίνετε, αλλά εδώ έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια όσον αφορά το λειτουργικό μοντέλο και το μοντέλο παροχής φροντίδας, να αναγνωρίζει και τη σημασία και να δουλεύει τη συνεργασία με τις κοινότητες και τους ανθρώπους που θα έρθουν να πλησιώσουν το νοσοκομείο, συμπληρωματικά της ιατρικής και ψυχοκοινωνικής στήριξης που θα προσφέρει το νοσοκομείο. Οπότε είναι θεμιτή κάθε συνεργασία που θα είναι προς όφελος των ασθενών. Σας ευχαριστούμε για το ερώτημα. Βλέπετε ότι από αυτές τις συναντήσεις δημιουργούνται προοπτικές. Εμείς είμαστε προσιλωμένοι αυτή τη στιγμή στον έναν και μοναδικό στόχο που έχουμε, που είναι η ορθή ολοκλήρωση του νοσοκομείου, και ό,τι προκύψει στην πορεία θα είμαστε ευγνώμονες να μπορούμε να το δούμε και να το χαρούμε και εμείς από τη δική μας πλευρά, εάν δημιουργηθεί. Η κυρία εκεί πέρα. Παπαδοπούλου Αναστασία, τεχνολόγος, ακτινολόγος, συμβασιούχος στο αίθουσα από το νοσοκομείο Παπα-Νικολάου. Τα παιδιά εκεί, τι μηχανήματα θα υπάρχουν, θα είναι εξειδικευμένα για τα παιδιά? Γιατί άλλο μηχάνημα για τους μεγάλους και άλλα μηχανήματα για τα παιδιά που είναι κάποιες ειδικές ανάγκες. Ναι. Υπήρχε στη διαφάνεια, τα μηχανήματα είναι προσαρμοσμένα στο παιδιατρικό νοσοκομείο, είναι διαφορετικά μηχανήματα και όλα τα μηχανήματα είναι για παιδιά. Και εδώ ίσως θα μπορούσαμε να συμπληρώσουμε ότι πολλοί από τους συνεργάτες που θα παρέχουν τα μηχανήματα μέσω της κατασκευάστριας εταιρείας
βλέπουν το παιδιατρικό αυτό νοσοκομείο σαν ένα νοσοκομείο το οποίο θα αποτελεί διαφήμιση για τα μηχανήματα στα οποία θα βάλουν. Οπότε θα είναι μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας. Είμαστε ευγνώμονες στην παιδιατρική ιατρική κοινότητα που θα μεταφερθεί στο νέο νοσοκομείο, διότι η επιλογή των μηχανημάτων προέκυψε μετά από έλεγχο των παραμέτρων και των τεχνολογικών διαστάσεων αυτών των μηχανημάτων και μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι τα μηχανήματα που έχουν επιλεγεί να μπουν στο νοσοκομείο σίγουρα καλύπτουν όλες αυτές τις τεχνικές προδιαγραφές που είχαν τεθεί και στη συντριπτική πλειοψηφία τις ξεπερνούν. Για το λόγο που σας είπαμε. Δηλαδή, όταν είχαμε 2 δυνητικούς αναδόχους, ο ανταγωνισμός μεταξύ τους είχε να κάνει με την παροχή ενός μηχανήματος που θα ήταν πολύ καλύτερο από αυτό που είχε ζητηθεί εξ αρχής, γιατί βλέπουν αυτό το νοσοκομείο σαν ένα παράδειγμα προς τα έξω της τεχνολογίας που θα παρέχουν. Κυρία Δεσποινής. Χαίρετε. Δημητροπούλου Ιωάννα ονομάζομαι. Είμαι αναισθησιολόγος, υπηρετώ στον Παπα-Νικολάου αυτή τη στιγμή. Σε μια παλαιότερη συνάντηση που είχαμε κάνει, είχαμε θέσει το θέμα της αιμοδοσίας. Δεν είδα σήμερα εάν έχει συμπεριληφθεί το κομμάτι να υπάρχει αιμοδοσία στο νοσοκομείο. Γιατί στην πρώτη μας συνάντηση δεν υπήρχε. Στην επόμενη είχατε πει ότι το προσαρμόσατε. Η μία ερώτησή μου είναι αυτή. Η δεύτερη, που αφορά λίγο την κυβέρνηση, είναι πού θα βρείτε γιατρούς να πλαισιώσουν το νοσοκομείο. Η Θεσσαλονίκη έχει στερέψει από γιατρούς. Αυτή τη στιγμή όλα τα νοσοκομεία υπολειτουργούν. Θα μιλήσω για τη δικιά μου ειδικότητα, που υπολειτουργεί σε όλη τη χώρα. Οι αναισθησιολόγοι είμαστε μετρημένοι. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε από τώρα να ψάχνουμε για να δούμε αν μπορέσουμε να το στελεχώσουμε. Γιατί πολύ φοβάμαι ότι ένα τέτοιο νοσοκομείο θα γίνει σαν το καλό μας το σερβίτσιο, που το έχουμε σε μία ντουλάπα και δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε καθημερινά. Αυτή είναι η ερώτηση. Ευχαριστώ. Ωραία, αν μου επιτρέπετε να απαντήσω το πρώτο σκέλος αναφορικά με την αιμοδοσία. Θυμόμαστε πολύ καλά που είχατε φέρει εδώ να μοιραστείτε και να θέσετε την πρόταση αυτή. Μπορούμε να επιβεβαιώσουμε ότι έχει ενταχθεί, είναι στα σχέδια, είναι στη μελέτη εφαρμογής βάσει της οποίας δημοπρατήθηκαν τα έργα και έχουν υποβληθεί στον ανάδοχο. Και εδώ ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βεντουράκη, την κυρία Τζάνο από την Πένταφλαν και την RPPW για την προσπάθεια που έκαναν για να βρεθεί χώρος και να εντοχθεί αυτή η παροχή. Οι οποίοι κάθονται ακριβώς δίπλα σας, οπότε μπορείτε να τους ρωτήσετε και κατηδίαν ό,τι θέλετε για το θέμα. Λέμε αλήθεια. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος της ερώτησης, για να μην γενικεύουμε, δεν έχει στερέψει η Θεσσαλονίκη από γιατρούς. Υπάρχει πρόβλημα σε συγκεκριμένες ειδικότητες και ειδικά στη Θεσσαλονίκη υπάρχει με τους αναισθησιολόγους. Για να είμαστε πιο ακριβείς. Γιατί και οι υπόλοιπες θέσεις οι οποίες έχουν προκηρυχθεί στην Θεσσαλονίκη έχουν περισσότερες από τους 2-3 υποψήφιους, εκτός από τις θέσεις της αναισθησιολογίας. Όσον αφορά τις θέσεις της αναισθησιολογίας, έχει δοθεί ήδη ένα επίδομα στους αναισθησιολόγους συγκεκριμένα και θα δοθούν και άλλα κίνητρα στην πορεία. Να πω καταρχήν ότι εδώ το θέμα των αναισθησιολόγων δεν αποτελεί μόνο ελληνικό πρόβλημα, αποτελεί παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό πρόβλημα για την συγκεκριμένη ειδικότητα. Και πάω και στο σκέλος το τι θα κάνουμε στο συγκεκριμένο νοσοκομείο, όπως έχουμε πει και έχουμε αποδείξει, γιατί αυτή τη στιγμή το έργο έχει ολοκληρωθεί, αν θέλετε, κατά το 50-60% και μπαίνουμε τώρα στην φάση της κατασκευής. Σαν ελληνικό δημόσιο ήμασταν συνεπείς και παραμένουμε συνεπείς. Ήδη το αμέσως χρονικό διάστημα θα προκηρύξουμε πέρα από τις θέσεις του Πανεπιστημίου, το Υπουργείο Υγείας έχει την υποχρέωση να προκηρύξει θέσεις μελών ΔΕΠ. Και για πρώτη φορά ήδη έχουμε ξεκινήσει τις προσλήψεις για το καινούργιο παιδιατρικό νοσοκομείο. Μέσα σε περίπου ένα διάστημα 2 μηνών έχουν δοθεί και θα δοθούν στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης 12 θέσεις ΔΕΠ, οι οποίες έχουν και πιο ελκυστικές προς τους συναδέλφους, έτσι ώστε να καταθέσουν χαρτιά και να πάρουν τις θέσεις. Οι διορισμοί θα γίνουν το αργότερο μέσα στους επόμενους 6 με 8 μήνες, θα εργαστούν στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης και αργότερα θα μεταφερθούν πάνω. Άρα ήδη έχουμε αρχίσει τις προσλήψεις για το νέο νοσοκομείο. Και ένα 6 από το Πανεπιστήμιο.
Ναι, και άλλες 6 έχουμε αρχίσει να δίνονται οι θέσεις για το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Ο κύριος, στο βάθος. Ένα μικρόφωνο είναι στα δεξιά σας. Ευχαριστώ. Νταουντάκης Μανώλης, λέγομαι, κάτοικος εδώ της περιοχής της Γερακίνας, απέναντι, εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε. Αποχετευτικό δίκτυο, όχι του νοσοκομείου βέβαια, της περιοχής γενικότερα. Φέτος έχουμε την τύχη να τελειώσει το έργο της αποχέτευσης του οικισμού μας απέναντι. Υπάρχουν όμως και άλλες κατοικίες εδώ στην περιοχή που δεν καλύπτονται. Υπάρχει καμία πρόβλεψη από την ΕΙΑΘ που είναι αρμόδια για αυτό το θέμα? Δεν ξέρω αν παρευρίσκεται κανείς από την ΕΙΑΘ να μας πει, γιατί είναι ανάγκη να απομακρυνθούν όλες οι αιστείες μείωσης, υποβάθμισης της του υγειονομικού θέματος. Κατανοώ τη σημαντικότητα της ερώτησής σας, αλλά θα σας παρακαλούσα να μέναμε σε ερωτήσεις που αφορούν ειδικά την κατασκευή του νοσοκομείου. Αυτή είναι μια ερώτηση που μπορείτε να τη θέσετε στους φορείς που πρέπει να τη θέσετε. Σας ζητώ συγγνώμη που δεν μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε εδώ πέρα, αλλά ζητώ την κατανόησή σας. 2 χέρια εκεί πέρα, η Δεσποινής μπροστά και μετά ο κύριος από πίσω. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μπουτζιώτου και είχα κάνει το ερώτημά μου, επανέρχομαι κι εγώ, με το θέμα της παιδοκαρδιολογικής και παιδοκαρδιοχειρουργικής. Είδα ότι στα χειρουργεία θα υπάρχει και καρδιολογικό τμήμα, απλά θα ήθελα και την διαβεβαίωση ότι θα λειτουργήσει τμήμα και θα είναι στελεχωμένο από ιατρούς, γιατί γονείς με παιδιά με καρδιολογικά θέματα αναγκάζονται από τον Εύρο μέχρι και την Κρήτη να απευθύνονται στην Αθήνα, είτε σε δημόσια νοσοκομεία, είτε σε ιδιωτικά και πολλές φορές εκποιώντας περιουσιακά του στοιχεία για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στο θέμα των παιδιών τους. Υπάρχει πρόβλεψη? Παιδοκαρδιολογικό υπάρχει, παιδοκαρδιοχειρουργικό υπάρχει, η πρόβλεψη δεν θα δημιουργηθεί από την πρώτη μέρα. Η πρόβλεψη για το παιδοκαρδιοχειρουργικό είναι ανάλογα με τις πληθυσμιακές κατανομή της χώρας και θα τεθεί συνολικά ως προς την Ελλάδα. Δηλαδή, πού θα υπάρχει παιδοκαρδιοχειρουργικό για όλη την Ελλάδα. Έχω απαντήσει ξανά την ερώτηση και σας έχω πει ότι ειδικά τόσο πολύ εξειδικευμένα τμήματα που αφορούν περιστατικά, οι γιατροί για να μπορούν να έχουν την επάρκεια και να προσφέρουν και να έχουν την επιδεξιότητα για τον όγκο των περιστατικών, πρέπει να υπάρχει ένας συγκεκριμένος όγκος περιστατικών. Άρα, όταν θα λειτουργήσει το νοσοκομείο, με τις συνθήκες τότε και το τι άλλα παιδοκαρδιοχειρουργικά υπάρχουν στη χώρα, θα τεθεί και τότε. Ωραία, γιατί φαντάζομαι και εσείς θα συμφωνήσετε, έχω ξαναπαντήσει την ερώτηση, ότι δεν θέλετε την ταπέλα παιδοκαρδιοχειρουργό, δεν θέλετε τον παιδοκαρδιοχειρουργό, θέλετε τον παιδοκαρδιοχειρουργό, ο οποίος θα έχει τον όγκο των περιστατικών εκείνο να χειρουργήσει, έτσι ώστε να μπορεί να χειρουργήσει με τη μεγαλύτερη δυνατή ασφάλεια για το παιδί. Ναι, και θα ήθελα παράλληλα όμως, εφόσον το αναφέρετε αυτό, εφόσον λέμε ότι το Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο θα είναι και το μεγαλύτερο νοσοκομείο και των Βαλκανίων, φανταστείτε ότι μπορεί να υπάρξει και από εκεί όγκος. Οπότε σίγουρα και με τον Σύλλογο και με τις παιδικές χαρτιές Βορείου Ελλάδος και με την καρδιά του παιδιού της Αθήνας θα ήταν και σωστό και σόφρον να γίνει όσο πιο άμεσα γίνεται. Φανταστείτε μία μητέρα να θέλει να γεννήσει το παιδάκι της και να φοβάται να το γεννήσει εδώ, γνωρίζοντας ότι εάν συμβεί κάτι, το παιδί πρέπει να διακομιστεί είτε με ασθενοφόρο, είτε αεροπορικός στην Αθήνα και η ίδια να βρίσκεται εδώ. Ή να αναγκάζεται να κατεβεί στην Αθήνα να γεννήσει για να βρίσκεται το παιδί της δίπλα στα νοσοκομεία. Αυτό πρέπει να γίνει άμεσα πρώτη προτεραιότητα, σίγουρα και με τη λειτουργία του νοσοκομείου, αλλά νομίζω ότι και ένας γιατρός δεν ανοίγει το ιατρείο του πρώτα με την πρώτη σκέψη αν θα έχει 10 ασθενείς, αρκεί να έχει ασθενείς. Οπότε και το παιδοκαρδιολογικό και το παιδοκαρδιοχειρουργικό θα πρέπει να υπάρξει στα άμεσα σχέδια του νοσοκομείου και τα δικά σας της κυβέρνησης. Θα αρχίσω ότι υπάρχει πρόβλεψη, θα επιμείνω σε αυτό που σας λέω. Αν θέλουμε να είμαστε συνεπείς στα βρέφη ασθενή, θα πρέπει να διασφαλίσουμε ότι υπάρχουν οι συνθήκες για τους χειρουργούς, έτσι ώστε να έχουν τον όγκο των περιστατικών. Είναι αυτό που σας έχω πει και προηγουμένως, καμία μαμά δεν θα ήθελε το παιδί της να χειρουργηθεί σε ένα τμήμα που δεν υπάρχει όγκος των περιστατικών. Και έτσι λειτουργούν και, αν θέλετε, όλες οι ευρωπαϊκές χώρες με βάση αυτό. Με βάση την αναλογία περιστατικών για να μπορεί να καλύπτεται η δεξιότητα των χειρουργών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Κύριε Θεμιστοκλέους, αν επιτρέπετε, αυτό που εμείς μπορούμε να επιβεβαιώσουμε από την πλευρά του Ιδρύματος είναι ότι μετά τις ερωτήσεις που είχατε θέσει, δουλέψαμε μαζί με την Ελληνική Πολιτεία, με το Υπουργείο, με το Πανεπιστήμιο, με τους αρχιτέκτονες. Τα σχέδια, οι κλινικές κατόψεις του νοσοκομείου έχουν αλλάξει. Υπάρχει τμήμα το οποίο έχει την υποδομή για παιδοκαρδιοχειρουργικές επεμβάσεις. Είναι μέσα στο μπάτζετ του νοσοκομείου. Είναι εκεί πέρα το τμήμα. Και η λειτουργία του τμήματος αφορά τα λειτουργικά θέματα που σας ανέφερε ο Υφυπουργός. Αλλά όλη αυτή η δουλειά της δημιουργίας των υποδομών, με το έξτρα κόστος και την έξτρα προσπάθεια και τις έξτρα συνεργασίες που απαιτούν, έγινε σαν αποτέλεσμα της παρουσίας σας και της ερώτησής σας που είχατε θέσει, νομίζω, πριν από 2 ανοιχτές συζητήσεις πριν, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Γεια σας. Είμαι ο Αλέξανδρος Ονουφριάδης. Είμαι αναπληρωτής καθηγητής ιατρικής γενετικής εδώ στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει πρόβλεψη για εργαστήριο γενετικής στο νοσοκομείο, όπως ήθιστε σε μεγάλα νοσοκομεία του εξωτερικού, το οποίο θα συμβάλλει φυσικά στη διάγνωση γενετικών νοσημάτων στα παιδιά. Και ένα δεύτερο πιο τεχνικό κομμάτι, μια που είναι και εδώ οι κατασκευαστές, αν υπάρχει πρόβλεψη, γιατί αρκετά εργαστήρια, οτιδήποτε και αν κάνουν αυτά, κάποια μηχανήματα που έχουν αυξημένες ανάγκες κλιματισμού ή ειδικές ανάγκες, οι οποίες δεν είναι με το σύνολο του νοσοκομείου, που είμαι σίγουρος ότι θα κάνετε τα καλύτερα και τα πιο σύγχρονα μέσα κλιματισμού. Και πολλές φορές έχουμε δει, ακόμη και σε πολύ καλά νοσοκομεία του εξωτερικού, να χρειάζεται μετά να βάζουμε νέα air condition, όπως αυτά που βάζουν όλοι, για να διατηρούμε τη θερμοκρασία σωστή για αυτά τα μηχανήματα, τα οποία πρέπει να λειτουργούν σε συγκεκριμένη σταθερή θερμοκρασία. Ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστούμε για την ερώτηση. Αυτό που μπορούμε να επιβεβαιώσουμε από την πλευρά του Ιδρύματος είναι ότι έχουν ενταχθεί εργαστήρια για γενετικούς ελέγχους στο νοσοκομείο. Η διαμόρφωση και ο εξοπλισμός των συγκεκριμένων εργαστήριων έχει προκύψει έπειτα από έναν εκτεταμένο κύκλο συμμετοχικών συναντήσεων και διαβουλεύσεων με τους γιατρούς του Πανεπιστημίου. Και αν μου επιτρέπετε να προσθέσω ότι οι υποδομές για τις οποίες μιλάτε, κλιματισμού, αερισμού κλπ, έχουν ληφθεί υπόψη, είναι στο σχεδιασμό, ώστε να λειτουργούν με απόλυτη ασφάλεια τα εργαστήρια αυτά. Ο κύριος, ναι. Γεια σας και από μένα. Είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου Παιδικές Καρδιές. Θα επανέλθω λίγο στο ερώτημα της κυρίας προηγουμένως όσον αφορά το παιδιατρικό και παιδοκαρδιολογικό και παιδοκαρδιοχειρουργικό τμήμα. Θα πρότεινα, αφού ισχυρίζεστε ότι θα είναι το καλύτερο σε ευρωπαϊκών προδιαγραφών το νοσοκομείο, να έρχονται οι Αθηναίοι να κάνουν τις επεμβάσεις, τις καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις σε αυτό το νοσοκομείο και να έχουν αποκτήσει την εμπειρία εδώ σε αυτό το νοσοκομείο, ούτως ώστε να έχουμε και εμείς την πρόσβαση στα Βόρεια Ελλάδα και γενικά σαν περιοχή τις καλύτερες που μπορούν να υπάρξουν για τα παιδιά μας. Ευχαριστώ. Έχω απαντήσει την ερώτηση. Είναι ισχύει η απάντηση που έχω δώσει προηγουμένως. Πάντως, εμείς θέλουμε να υπογραμμίσουμε ότι ενώ δεν υπήρχε στο αρχικό σχέδιο του νοσοκομείου παιδοκαρδιοχειρουργικό τομέα, τώρα υπάρχει. Η υποδομή είναι εκεί πέρα. Οπότε αυτό είναι σίγουρα ένα βήμα πιο κοντά σε αυτό που είχαμε συζητήσει στο παρελθόν. Οπωσδήποτε, οι γιατροί είναι αυτοί που στο τέλος θα πρέπει να αποφασίσουν και οι ειδικοί τον τρόπο λειτουργίας αυτού του τμήματος. Αλλά μπορούμε να σας επιβεβαιώσουμε ότι οι υποδομές και τα μηχανήματα προβλέπονται στο σχεδιασμό και στο budget του έργου. Και υπάρχουν τετραγωνικά μέτρα, ειδικά για το παιδοκαρδιοχειρουργικό τμήμα μέσα στο χειρουργικό τομέα του νοσοκομείου. Μάλιστα. Ο κύριος εκεί πίσω, στα αριστερά. Καλησπέρα, λέγομαι Κανατσιόπουλος. Προϋπόθεση του Ιδρύματος πριν από χρόνια ήταν να ξεκινήσει να γίνει ο δρόμος για να συνεχίσει το έργο. Ο δρόμος, οι ταμπέλες έχουν μπει εδώ και 6 μήνες. Θα ξεκινήσει και θα γίνει σε 2 μήνες και θα ξεκινήσουν οι εργασίες της εταιρείας μετά. Αυτή είναι η ερώτησή μου.
η συμφωνία ότι η βελτίωση των οδικών συνδέσεων πρέπει να έχει ολοκληρωθεί σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα πριν την ολοκλήρωση του έργου, που είναι αυτό που έχω αναφέρει στην αρχή, ότι με βάση την μικρή καθυστέρηση που υπάρχει στην ολοκλήρωση, είμαστε στο χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή, σε 2 μήνες θα έχει κατασκευαστεί η πρόσβαση προς το νοσοκομείο θα κατασκευαστεί σε 3 χρόνια από σήμερα. Οι συμβάσεις θα γίνουν μέχρι 6 Έκτου του 2025. Προϋπόθεση λέγανε τότε το ίδιο. Δεν ήταν προϋπόθεση αυτή. Ήταν προϋπόθεση τότε. Σας λέω ότι δεν ήταν. Δεν ήταν, εντάξει. Ο δρόμος υπάρχει. Η βελτίωση των οδικών συμβάσεων δεν ήταν προϋπόθεση να γίνει πριν την έναρξη του έργου. Θέλει να συμπληρώσει κάτι η κατασκευάστρια εταιρεία αναφορικά με τα χρονοδιαγράμματα και τα overlaps αυτά? Όχι ως κατασκευαστής, να διευκρινίσω ότι αυτό που ξέρουμε κι εμείς είναι ότι είναι προϋπόθεση για τη λειτουργία του νοσοκομείου η βελτίωση του οδικού άξονα και όχι για τη δικιά μας τη δουλειά. Εμείς θα δουλεύουμε ανεξάρτητα από αυτό το έργο. Συγγνώμη, δεν σας ακούσαμε. Μήπως να πάρετε άλλο ένα μικρόφωνο ξανά να επανέλθετε? Κοιτάξτε, δεν ξέρουμε. Η ερώτηση είναι γιατί μπήκε η ταμπέλα για το δρόμο. Εμείς δεν μπορούμε. Η προϋπόθεση λέγανε από την αρχή το Ίδρυμα ότι για να ξεκινήσει το έργο εδώ έπρεπε να γίνει ο δρόμος πρόσβασης εδώ. Να είμαστε συγκεκριμένοι. Προϋπόθεση ήταν η συμφωνία του Ελληνικού Δημοσίου ότι θα βελτιωθεί ο δρόμος. Κάποια σημεία του δρόμου θα πρέπει να γίνουν πριν την παράδοση του νοσοκομείου. Δεν σημαίνει ότι ο δρόμος πρέπει να γίνει πριν αρχίσει να κατασκευάζεται το νοσοκομείο. Ο δρόμος αυτός από εδώ έως τον περιφερειακό, αυτός ο δρόμος ήταν προϋπόθεση του Ιδρύματος το 19. Όχι, κάνετε, όχι. Εντάξει, συγγνώμη τότε. Όχι, δεν χρειάζεται να πείτε συγγνώμη. Προσπαθούμε να το πούμε. Ο δρόμος από τον περιφερειακό προς το νοσοκομείο θα βοηθήσει αισθητά το νοσοκομείο. Δεν αποτελεί όμως απαράβατη προϋπόθεση για τη λειτουργία του νοσοκομείου, εφόσον γίνει βελτίωση του υφιστάμενου οδικού δικτύου, η οποία πρέπει να ολοκληρωθεί πριν την κατασκευή του νοσοκομείου. Πείτε μου. Εγώ είμαι από όσες φορές και αν έρχεται το Ίδρυμα εδώ πέρα, πάντα παρευρίσκουμε εδώ. Το 19 λέγανε ότι το Ίδρυμα θα ξεκινούσε το Σεπτέμβριο, με προϋπόθεση να υπάρχει δρόμος πρόσβασης εδώ. Αυτό ήταν η αρχική πρόσβαση. Εμείς αυτό μπορούμε να σας πούμε σαν Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, σαν φορέας υλοποίησης του έργου, ο κ. Θεμιστοκλέου σαν ελληνική πολιτεία και η κατασκευάστρια εταιρεία σαν αυτή που είναι καθόλου υπεύθυνη για τη δημιουργία του νοσοκομείου, μπορούμε να σας πούμε ότι η δημιουργία του δρόμου είναι απαραίτητη προϋπόθεση μέχρι την ολοκλήρωση του νοσοκομείου, όχι πριν. Μακάρι να είναι. Μακάρι να μπορεί να δουλέψει η εταιρεία. Δεν μπορούμε να σας πούμε ψέματα, γιατί αλλιώς δεν θα γίνει το νοσοκομείο. Μα δεν λέμε ότι μου λέτε ψέματα. Εντάξει. Νομίζω η κυρία μπροστά σας, είναι μπροστά σας. Όχι. Είδες κάποιον? Ο κύριος εδώ με το άσπρο. Είμαι ο Ανδρέας ο Γιαννόπουλος. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Τι κάνετε? Και εγώ χαίρομαι. Καθηγητής παιδοκαρδιολογίας στο Απιθύτα. Απλά το ολοκληρώνω το θέμα. Προφανώς έχουν δοθεί εξηγήσεις. Εμένα αυτό που με χαροποιεί και αυτό που είναι σίγουρο είναι αυτό που είπε ο κύριος Παπούλιας, ότι αυτό το πράγμα θα υπάρχει μέσα στο νέο νοσοκομείο. Είμαι σίγουρος προς τον κύριο Θεμιστοκλέους ότι θα υπάρχουν τα περιστατικά, είμαι πολύ σίγουρος. Δουλεύω πάνω από 25 χρόνια μέσα στο Πανεπιστήμιο και στην παιδοκαρδιολογία και είμαι σίγουρος τη στιγμή που θα καλύπτει τη μισή Ελλάδα, από Λάρισα μέχρι Εύρο, συν τα Βαλκάνια, συν όποιος άλλος που μπορεί να θέλει να έρθει, ακόμα και από Κρήτη. Είμαι σίγουρος τη στιγμή που ο κύριος Παπούλιας μας ανακοινώνει ότι υπάρχει αυτό στα σχέδια του νοσοκομείου. Κύριε Θεμιστοκλέους, είμαι σίγουρος ότι θα γίνει και παιδοκαρδιοχειρουργικό. Γιατί είναι αμαρτία από το Θεό ένα παιδάκι, ένα μωράκι που γεννιέται με ανοιχτό βοτάλιο, να σηκώνουμε σε 130 για να το κατεβάσουμε στην Αθήνα τη στιγμή που θα έχουμε ένα από τα καλύτερα νοσοκομεία του κόσμου. Ευχαριστώ. Ναι, να πω κάτι.
Καταρχήν, για να μπει αυτό και να υπάρχει πρόβλεψη για παιδοκαρδιοχειρουργικό, υπήρχε συμφωνία μαζί μας, ως ελληνική κυβέρνηση. Γιατί κανείς δεν είναι πιο ευαίσθητος από τον άλλο. Έτσι, για να το βάζω τα πράγματα λίγο σε μια σειρά. Και εσείς μπορεί να είστε σίγουρος, και εγώ δεν λέω ότι δεν θα γίνει, απαντάω πάρα πολύ και εσείς ως γιατρός οφείλετε να γνωρίζετε ότι πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα περιστατικά για να μπορέσει ένα τμήμα. Ελπίζω να μην διαφωνούμε πάνω σε αυτό. Και επειδή πολλές φορές στην Ελλάδα έχουν δημιουργηθεί τμήματα που έχουν μόνο μίνι πινακίδες και λέμε μετά γιατί δεν έχουμε γιατρούς, είναι αυτό που δεν θέλουμε να γίνει τώρα. Και θα παρακαλέσω, δεν είναι κανείς λιγότερο ή περισσότερο ευαίσθητος από κάποιον άλλο. Εγώ είμαι γιατρός και είμαι γιατρός στο παιδό. Και μπορώ να ξέρω πάρα πολύ καλά, όχι από το καπέλο του Υπουργού. Εμείς συμφωνήσαμε με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για να υπάρχει αυτή η πρόβλεψη. Και έχω απαντήσει ότι αυτό θα μπει και θα μπει στα όρια της ελληνικής επικράτειας, που και εσείς ως γιατρός θα συμφωνήσετε ότι παντού, σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, τα παιδοκαρδιοχικά τμήματα ανοίγουν ανάλογα με τον όγκο των περιστατικών. Ναι ή όχι? Ωραία. Από τη στιγμή που την οποία συμφωνείτε, θα ήθελα και το λέω, δεν υπάρχουν οι κακοί και οι καλοί. Άρα και εσείς συμφωνείτε ακριβώς με αυτά που έχουμε πει και εμείς και με τη θέση του Υπουργείου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος στο βάθος. Εμείς οι φιλιγιώτες δεν δεχόμαστε μόνο προσφορές, αλλά θέλουμε κάτι να προσφέρουμε κι εμείς. Και γι' αυτό, πριν σας πω τι ακριβώς μπορούμε να προσφέρουμε, θέλουμε να μάθουμε αυτά τα φωτοβολταϊκά. Πόσα μεγαβάτ προβλέπετε ότι θα προσφέρουν στο νοσοκομείο, γιατί οπωσδήποτε το νοσοκομείο θα χρειάζεται περίπου 400 μεγαβάτ, επειδή τόσα περίπου χρειάζονται ένα νοσοκομείο. Τα φωτοβολταϊκά καλύπτουν... Μ' ακούτε? Ναι. Τα φωτοβολταϊκά θα καλύπτουν τις απαιτήσεις του ελληνικού κανονισμού ΚΕΝΑΚ, τις απαιτήσεις του προτύπου LEED και θα επαρκούν με βάση το σχεδιασμό αυτών. Δεν έχω να σας πω το νούμερο αυτή τη στιγμή πρόχειρο, αλλά νομίζω ότι αυτό σας καλύπτει. Ωραία. Πάντως είμαστε στη διάθεση να βοηθήσουμε. Ευχαριστώ. Να εκμεταλλευτώ αυτή την ερώτηση, η οποία πραγματικά ήταν... Θα κάνω και εγώ τέτοιες προς την κατασκευαστική εταιρεία. Να πω ότι οι πολίτες του Φιλήρου, εγώ ξεκίνησα, αυτό το λέγαμε προηγουμένως, από το Δεκέμβριο του 19, στην αίθουσα πάλι στον ίδιο χώρο. Δήμαρχε, που είστε? Δεν ήταν εδώ, ήταν πίσω, με πολύ λιγότερο κόσμο. Και ήταν σχεδόν μόνο κάτοικοι του Φιλήρου. Όσο προχωράει και ο Δήμαρχος, όσο προχωράει αυτό το έργο, δεν είναι μόνο, είναι αυτό που έχω πει προηγουμένως, δεν είναι μόνο έργο του Φιλήρου, γιατί υπήρχε στην αρχή μια δυστοκία της Θεσσαλονίκης, είναι έργο ολόκληρης της Θεσσαλονίκης, το δείχνει γεμάτη αίθουσα. Κάποιος που έρχεται σε συναντήσεις όλες θα δει τη διαφορά που υπάρχει αυτή του κόσμου. Είναι δικό σας το έργο και ναι, είναι και επιμονή του Δημάρχου και επιμονή των κατοίκων του Φιλήρου να στηρίξουν την απόφαση αυτή να έρθει το νοσοκομείο εδώ. Ο κύριος. Θα σας δώσουμε το μικρόφωνο σε λίγο, δεν θα φεύγατε χωρίς ερώτηση, ναι. Καλησπέρα σας. Κωνσταντίνος Πολυκάρπου, Γενικός Πρόξενος της Κύπρου στη Θεσσαλονίκη. Επιτρέψτε μου, κύριε Υπουργέ, απεσταλμένη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κύριε Δήμαρχε, επιτρέψτε μου πρώτα απ' όλα να συγχαρώ για τις συνέργειες, εγώ κρατάω αυτή την προοπτική, για τις συνέργειες, την ελληνική πολιτεία, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, τις τοπικές αρχές, για αυτό το έργο, το οποίο, εάν έχω αντιληφθεί σωστά και όπως το έχει παρουσιάσει ο κύριος Υπουργός, μιλάμε για ένα έργο πνοής.
για τη Βόρεια Ελλάδα. Από όταν αφήχθηκα στη Θεσσαλονίκη ως Γενικός Πρόξενος της Κύπρου, το έχω συζητήσει και με τον κύριο Δήμαρχο κατά την πρώτη συνάντησή μας, έχουμε πει ότι μιλάμε για τις προοπτικές της Βορείου Ελλάδας. Δεν είναι δουλειά μου και δεν θα επισέλθω ούτε στα τεχνικά, ούτε στον τρόπο λειτουργίας του νοσοκομείου. Ήθελα όμως, κύριε Υπουργέ, με την ευκαιρία, αφού μιλήσατε για έργο το οποίο θα είναι αντάξιο όχι μόνο ευρωπαϊκών νοσοκομείων, αλλά και αμερικανικών, και έχοντας υπηρετήσει στην Αμερική, να ρωτήσω κατά πόσον είναι στις σκέψεις σας ή με ποιο τρόπο μπορεί να δείτε στο μέλλον πιθανές συνεργασίες και με χώρες πέραν των γειτονικών, ενώ που συνδέονται με ξηρά, ενδεχομένως με την Κύπρο ή με τις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου. Πώς το σκέφτεστε, εάν το έχετε σκεφτεί και αν είστε ανοιχτοί για πιθανές συνεργασίες. Ευχαριστώ πολύ. Ίσως να απαντήσω πρώτα από την πλευρά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Όπως έχουμε αναφέρει επανειλημμένα, οι συνεργασίες είναι κάτι στο οποίο πιστεύουμε πολύ και τις κυνηγάμε σε κάθε στάδιο. Αναφορικά με το νοσοκομείο εδώ στην Θεσσαλονίκη, έχουμε τη χαρά να επιβεβαιώσουμε ότι είμαστε σε συζητήσεις με κορυφαίους οργανισμούς στο εξωτερικό, συγκεκριμένα με το Johns Hopkins Medical International, με το Memorial Sloan Kettering, με το New York Presbyterian και συζητάμε στοχευμένες συνεργασίες σε συγκεκριμένες κλινικές παροχές του νοσοκομείου. Προφανώς όλα αυτά βρίσκονται σε μία προχωρημένη, αλλά αρχική βέβαια φάση συζητήσεων, τις οποίες τις έχουμε φέρει και στην προσοχή του Υπουργείου Υγείας και του Πανεπιστημίου για να συνδιαμορφωθούν με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς ανάλογα με τις ανάγκες και τις προτεραιότητες που αφορούν πλέον στη μελλοντική λειτουργία. Θα ήθελα να τονίσω ότι ήδη μία συνεργασία στο κομμάτι της ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων τρέχει από το 2021 με το φορέα του Child Mind Institute. Είναι μια πρωτοβουλία για την ενίσχυση της ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων εδώ στη χώρα μας. Πάλι αποτυπώνεται και υλοποιείται με βάση μια ευρεία συνεργασία που συμπεριλαμβάνει αρχικά το Υπουργείο Υγείας, έχει κηρυχθεί και με νόμο η συγκεκριμένη δωρεά, και με ένα δίκτυο κλινικών και επαγγελματιών με βασικό πρωτοπόρο τη Θεσσαλονίκη. Και όλο αυτό το πρόγραμμα θα έρθει και θα επιστεγαστεί στο νέο νοσοκομείο μόλις λειτουργήσει. Εστιάζει σε εκπαιδευτικά προγράμματα, σε συμμετοχικές διαδικασίες για να ακούμε από τους ίδιους τους νέους και τους εφήβους ποιες είναι οι ανάγκες τους σε αυτό το τομέα, ποιες είναι οι εκπαιδεύσεις που θέλουν να πάνε στην κοινότητα, στα σχολεία, αλλά και μέσα στο πλαίσιο του νοσοκομείου, τόσο στις παιδοψυχιατρικές κλινικές, αλλά και γενικότερα κατά την εξυπηρέτησή τους σε άλλες ειδικότητες και σε άλλα τμήματα του νοσοκομείου. Η νομοθεσία και όλας, και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Ελληνικό Δημόσιο γι' αυτό, προβλέπει να υπάρχει έδρα του συγκεκριμένου προγράμματος για την ψυχική υγεία, πάλι σε συνεργασία με φορείς του εξωτερικού, στο νέο νοσοκομείο, και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Δεν ξέρω, κύριε Παππούη, αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Μόνο ένα πράγμα, εκτός από τα νοσοκομεία και τα πανεπιστήμια της Αμερικής, έχουμε φέρει στην προσοχή και του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, αλλά και του Υπουργείου, συνεργάτες που είχαμε την τιμή και τη χαρά να μπορούμε να υποστηρίξουμε μέσω άλλων δωρεών. Όπως, για παράδειγμα, το Σαν Χουάν ντε Ντέου, το παιδιατρικό νοσοκομείο στη Βαρκελόνη. Είναι ένα παιδιατρικό νοσοκομείο που δεν το γνωρίζει πάρα πολλοί κόσμος, αλλά είναι ένα εξαιρετικό νοσοκομείο. Αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση σε διεθνές επίπεδο και τόσο αυτός ο οργανισμός όσο και οποιοδήποτε άλλος οργανισμός κριθεί από τους υπεύθυνους του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, από τους γιατρούς και από το Υπουργείο ότι έχουν να προσφέρουν κάτι χρήσιμο, είναι όλοι αυτοί οι οργανισμοί, ήδη έχουμε κάνει τις πρώτες επαφές και είναι στη διάθεση των ανθρώπων που θα λειτουργήσουν τα νοσοκομεία για οποιαδήποτε συνεργασία. Και ίσως κάτι τελευταίο να συμπληρώσω. Σαν Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχουμε τη τιμή και το προνόμιο να συνεργαζόμαστε με τους οργανισμούς που προανέφερα σε άλλα πεδία και μέσω άλλων δωρεών μας. Πιστεύουμε στο να φέρουμε τον κόσμο κοντά
από το εξωτερικό στην Ελλάδα για να υπάρχει μια αμφίδρομη ανταλλαγή καλών πρακτικών, γιατί και από εδώ στην Ελλάδα εμπνέονται πρωτοβουλίες και στο εξωτερικό. Βασικό κριτήριο όμως είναι αυτές οι συνεργασίες να είναι ωφέλιμες και για τις δύο πλευρές, να έχουν νόημα και για τις δύο πλευρές. Και αυτό θα είναι το περιεχόμενο των συζητήσεων στα επόμενα βήματα. Αυτό που είπε η κυρία Κρονιέλη είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα ήθελα να το υπερθεματίσω. Αυτές οι συνεργασίες, στο πρώιμο στάδιο στο οποίο βρίσκονται, δεν είναι συνεργασίες για να έρθει ένα διαστημόπλαιο από το εξωτερικό να έρθει στην Ελλάδα να μας δείξει πώς είναι τα πράγματα. Πρέπει να είναι αμφίδρομες, ακριβώς όπως είπε η κυρία Κονιάλη, και πάντα με σεβασμό και την κατεύθυνση των ανθρώπων που θα λειτουργούν τα νοσοκομεία και της ελληνικής πολιτείας. Είναι απαράβατος κανόνας αυτός και απλά ήθελα να υπερθεματίσω το σημείο. Ένα μικρόφωνο στον κύριο Δήμαρχο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Επιμένει ο Υπουργός να μιλήσω, παρόλο ότι προβληματιζόμουν αν πρέπει να μιλήσω. Επειδή με προκαλείτε, κύριε Υπουργέ, είπα να σας πω δύο κουβέντες. Καταρχήν, να εκφράσω για μια ακόμη φορά την ευγνωμοσύνη μας, όχι μόνο του Δήμου Πηλαίας Πανοράματος, που την έχει εκφράσει πάμπολες φορές, Χορτιάτη, Πηλαίας Πανοράματος, Φιλήρου κτλ., που την έχει εκφράσει ο αγαπητός συνάδελφος ο Δήμαρχος, αλλά και των υπολείπων δημάρχων της περιοχής, να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας και την ευγνωμοσύνη μας και στον Πρόεδρο και σε εσάς, κυρία Παπούλια, και σε εσάς, κυρία Κόνιαλη, και στην Πολιτεία, στον Υπουργό και στους συνεργάτες, και τώρα πλέον ελπίζοντας ότι θα προχωρήσει το έργο τεχνικά άρτια και καλά και στην κατασκευάστρια εταιρεία. Έχω εδώ ένα φάκελο με τα έγγραφα που σας έχω βομβαρδίσει και το Ίδρυμα και την Πολιτεία, και πριν με την προηγούμενη κυβέρνηση το 2018 και μετά, να μην αναφερθώ σε αυτά. Είναι κρίμα το ότι δεν έρχεται σε αυτές τις συναντήσεις το Υπουργείο Υποδομών. Και εξαιτίας αυτού, ορισμένοι που δεν έχουν εντρυφήσει βαθιά στο θέμα των προσβάσεων μας παρεξηγούν κιόλας και μας λένε ότι είμαστε γκρινιάριδες. Το υπόμνημα των 3 δημάρχων με πρώτη υπογραφή του Σεβασμιότατου, δεν είναι δήμαρχος, αλλά είναι πάνω από τους δημάρχους ο Σεβασμιότατος, λοιπόν, είναι εδώ. Δυστυχώς δικαιωθήκαμε. Δυστυχώς δικαιωθήκαμε. Μακάρι να μην είχαμε δικαιωθεί. Η μελέτη, η οποία εκπονήθηκε με ευθύνη του Υπουργείου Υποδομών, δημοπρατήθηκε και συμβασιοποιήθηκε, είναι ανεφάρμοστη. Γι' αυτό κάποιοι συμπολίτες εκεί λένε ότι πριν από 7-8 μήνες τοποθετήθηκε άρον-άρον η πινακίδα, αλλά δεν αρχίσαν οι εργασίες. Όσοι το ψάχνουμε και το ερευνούμε, ξέρουμε γιατί δεν προχωρούν οι εργασίες. Είναι ανεφάρμοστη η μελέτη. Δεν έλαβε υπόψη τα δεδομένα τα οποία υποβάλαμε εγκαίρως, με κόπο και με μόχθο των Δήμων μας, με αεροφωτογραφίες, με δορυφορικές φωτογραφίες, με τοπογραφικά διαγράμματα, και την υποβάλαμε και στην εταιρεία Ξινόγαλου, που είναι η μελετητική εταιρεία στην Αθήνα η οποία εκπονούσε τη μελέτη, και στο Υπουργείο Υποδομών. Καλό είναι να μεταφέρετε στο Υπουργείο Υποδομών και στους φωστήρες του Υπουργείου με τη μελέτη, να συνεργάζονται με τις τοπικές αρχές. Καλό θα ήταν και για τους ίδιους ως Υπουργείο και για την τοπική κοινωνία. Στη βάση της τροποποίησης και της αναθεώρησης της μελέτης, που είναι ανεφάρμοστη, έστω και εκ των υστέρων, ας έρθουν και εμάς εδώ, σε εμάς τους ταπεινούς, με τις τεχνικές μας υπηρεσίες και με τους δημάρχους και τους αντιδημάρχους, να τους προτείνουμε αυτά τα οποία έχουμε στείλει δεκάδες φορές εγγράφος, γιατί εγώ είπα σε μια έτσι δυναμική και πιεστική δήλωση ότι το νοσοκομείο είναι ευλογία Θεού. Το νοσοκομείο είναι ευλογία για όλη τη Βόρεια Ελλάδα, για όλα τα Βαλκάνια, και ευτυχώς υπάρχει το Ίδρυμα και θα έχουμε αυτό το νοσοκομείο. Αλλά δεν θα είναι κρίμα να μαζεύουμε τα αυτοκίνητα και τα ασθενοφόρα από τα ρέματα? Θα είναι κρίμα. Δεν το λέω για να χειροκροτήσετε, δεν το λέω γιατί θα με παρεξηγήσουν πάλι, θα λένε ότι τα λέει ο Δανιλίδης για να πάρει χειροκροτήματα. Και τα αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή, με αυτή
με αυτό το κυκλοφοριακό φόρτο τα μαζεύουμε από τα ρέματα. Επίσης έπρεπε να είναι και η ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών και της Περιφέρειας, της Αντιπεριφέρειας Υποδομών, που έχει την αρμοδιότητα μαζί με το Υπουργείο Υποδομών. Οι στροφές είναι κίνδυνος θάνατος. Να έρχεται με 1000 το ασθενοφόρο από τον Εύρο ή από την Κοζάνη με το ετοιμοθάνατο το παιδί και να έχει λίγη γλίτσα ή να είναι κάτω από 0 βαθμούς η θερμοκρασία και να έχει γίνει γυαλί. Ή θα πρέπει να κόβει ταχύτητα και να πηγαίνει σαν τη χελώνα το ασθενοφόρο με κίνδυνο ζωής του παιδιού, ή αν συνεχίσει ο ευσυνείδητος οδηγός του ασθενοφόρου με κάποια ταχύτητα να κινδυνεύει να βρεθεί στο ρέμα. Έστω εκ των υστέρων, μια και αποδείχθηκε ότι είχαμε δίκιο, ας έρθουν να συνεργαστούμε. Τρέχουμε εμείς να τους βρούμε στα γραφεία τους, είτε εδώ είτε στην Αθήνα, για να τους επαναλάβουμε τις προτάσεις. Εμείς δεν έχουμε καμιά ιδιοτροπία, έχουμε πολλά προβλήματα άλλα. Που ήταν εύκολο να πούμε και εγώ και ο Ιγνάτιος και ο Δημήτρης από τον Παύλο Μελά, δεν είναι δικό μας θέμα, ας κόψουν το κεφάλι τους αυτοί που είναι δικό τους θέμα, να λύσουν το πρόβλημα. Αλλά επειδή νιώθουμε την ευθύνη, από εδώ θα περνάει κόσμος, θα περνάνε παιδιά που θα κινδυνεύουν. Και επίσης, είναι καιρός τώρα, περάσανε 3-4 χρόνια, έχει το σημείωμα και ο Δεσπότης και ο Ιγνάτιος, υπάρχουν άλλες 2 προσβάσεις. Να τις ενεργοποιήσουμε τώρα και ας γίνουν μετά την έναρξη του νοσοκομείου, την έναρξη λειτουργίας. Η μία πρόσβαση, σεβασμιότατε, από το πάρκο των Βυζαντινών Μερόμυλων που βγαίνει επάνω στο ψυχολογικό κέντρο, άρα αποφεύγει την κατοικημένη περιοχή, και η άλλη πρόσβαση πίσω από την Ευκαρπία, οπότε από το Τιτάνα, από την Εγνατία και από την Παθέ κατευθείαν βγαίνει μπροστά στο παιδιατρικό νοσοκομείο, χωρίς μεγάλα κόστη. Το σημείωμα υπάρχει, το έχουμε στείλει στο γραφείο του Πρωθυπουργού, στους υπουργούς, στο Υπουργείο Υποδομών. Μάρια, ξέρουμε ότι πάσχησες και πασχίζεις, δεν είναι δικό σου θέμα. Γι' αυτό κιόλας είπαμε πολλές φορές να είναι το Υπουργείο Υποδομών. Έτσι ώστε να μην πέφτει όλη η κυκλοφορία στον ανισόπεδο κόμβο, που τα επόμενα 5 χρόνια θα έχουμε και την κόλαση του flyover. Το τι θα υποστούμε ένας Θεός το ξέρει. Να μπορούν το 60, το 70% των οχημάτων, ασθενοφόρων αλλά και άλλων οχημάτων που θα πηγαίνουν προς το παιδιατρικό να απορροφούνται από την Ευκαρπία, που είναι 2,5 χιλιόμετρα, Ιγνάτια, πόσο ήταν, 2,5 χιλιόμετρα χωματόδρομος, χωρίς απαλωτριώσεις, μέσα από το χώρο εκείνο να βγαίνει κατευθείαν στο παιδιατρικό, και ο άλλος ο δρόμος, η άλλη πρόσβαση που χρησιμοποιείται ήδη ως ασφαλτόδρομος, θέλει βελτιώσεις βέβαια, όχι μεγάλα έξοδα, από το πάρκο των Βυζαντινών Νερόμυλων, που βγαίνει μπροστά στο ψυχολογικό και από εκεί πηγαίνει κατευθείαν στο παιδιατρικό. Δεν είμαστε περίεργοι, ούτε ιδιότροποι. Το προλαμβάνει είναι στη καλύτερο του θεραπεύει. Να προλάβουμε. Ευχαριστώ. Εγώ επέμενα να μιλήσεις. Μιλάμε στον ελληνικό γιατί γνωριζόμαστε. Μάλλον επέμενα να μιλήσετε και ο λόγος ήταν ότι γιατί την τελευταία φορά κλείσαμε με λίγο ένταση. Και επειδή εδώ είναι μια ανοιχτή εκδήλωση, η ένταση δεν σημαίνει ότι δεν είναι να μην λέγονται τα προβλήματα, και γι' αυτό επέμενα για να ξανατεθούν αυτά. Είναι 2 πράγματα και θα απαντήσω όπως την προηγούμενη φορά. Το ένα είναι οι υποχρεώσεις του ελληνικού δημοσίου, όπως είναι αποτυπωμένες σε ένα νόμο, τις οποίες εμείς πάρα πολύ πιστά θα πρέπει να ακολουθούν, και είναι αυτό που είναι και στο πλαίσιο των δικών μου αρμοδιοτήτων, έτσι ώστε να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα με το νοσοκομείο. Και τα υπόλοιπα, που περισσότερο είναι όχι τοπικά με την έννοια ότι είμαι κάτι ξένο και το λέω, μπορείτε οι 3 δήμαρχοι, καταρχήν από τη στιγμή που έχετε το Δεσπότη μαζί σας, είναι ο πιο εύκολος πολιορκητικός κλειός για οτιδήποτε, είναι πιο ισχυρός και από εμένα, οπότε μπορείτε να ξανατεθούν, γιατί πέρα από τις διορθώσεις επί του οδικού δικτύου, το είχα ξαναφέρει και την άλλη φορά, θα πρέπει εσείς σαν δήμαρχοι, μαζί με την Περιφέρεια και το Υπουργείο Υποδομών, να δείτε αν θα μπορούν να υπάρξουν και άλλες προσβάσεις στο νοσοκομείο. Αλλά αυτός ήταν ο λόγος που επέμενα, για να μην υπάρχει κάτι διαφορετικό. Ο κύριος.
Χαίρετε. Ονομάζομαι Νευροκοπλής και εκπροσωπώ τη γειτονιά του Αγναντιού, όπου θα γίνει το νοσοκομείο. Για το ζήτημα που έθεσε ο κύριος Δανιελίδης. Την προηγούμενη εβδομάδα το δασαρχείο άνοιξε τον δρόμο, ο οποίος ήταν κλειστός και ξεκινά από το οικόπεδο που θα χτιστεί το νοσοκομείο μέχρι το Τιτάν. Ο σύλλογος που έχουμε, σε επικοινωνία που έκανε με το Τιτάν και τη διοίκηση του Τιτάν, είδε ότι υπάρχει διάθεση εκ μέρους του Τιτάν να συνδράμει αυτός ο δρόμος που ενώνει Ευκαρπία με νοσοκομείο να διευθετηθεί. Επίσης, η ίδια καλή πρόθεση υπάρχει εκ μέρους της περιφέρειας. Και η περιφέρεια θέλει να συνδράμει στο να γίνει αυτός ο δρόμος και να υπάρχει και αυτή η πρόσβαση. Επίσης, ο Δήμαρχός μας, προς τιμήν του, έχει αποφασίσει να γίνει με τη συνδρομή και των κατοίκων και της περιφέρειας η ασφαλτόστρωση αυτών των δρόμων. Το πρόβλημα δυστυχώς στον κεντρικό δρόμο είναι μεγάλο. Η πραγματικότητα είναι ότι έχουμε 3 με 4 ατυχήματα κάθε εβδομάδα. Δεν είναι δηλαδή δευτερεύον αυτό το ζήτημα. Και θα σας παρακαλούσαμε και εμείς, με το σύλλογο του Αγναντίου που έχουμε εδώ στη γειτονιά, να το κοιτάξετε με λίγη μεγαλύτερη προσοχή αυτό το ζήτημα. Σας ευχαριστώ. Αν μου επιτρέπετε, σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας και με τον τρόπο που τη θέσατε, ο οποίος ήταν πολύ κατανοητός και ευγενής. Σας ευχαριστούμε. Θέλω εδώ πέρα να ξεκαθαρίσω ότι εμείς, σαν Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και σαν φορέας υλοποίησης του έργου, αυτή τη στιγμή έχουμε απόλυτη προσήλωση στην εφαρμογή των συμφωνηθέντων και την ολοκλήρωση του νοσοκομείου. Η αγορά είναι δύσκολη και οι συγκεκριμένες συνθήκες της κατασκευαστικής αγοράς και οι γενικότερες γεωπολιτικές συνθήκες και κάνουν το έργο ένα εγχείρημα το οποίο, πώς να το πω, μας κρατά ξύπνιους το βράδυ. Θέλουμε να σιγουρευτούμε ότι θα γίνει το έργο σωστά. Για να γίνει το έργο σωστά πρέπει να ακολουθήσουμε μία προσέγγιση που έχει να κάνει με την εκπλήρωση συγκεκριμένων παραδοχών που αυτή τη στιγμή έχουν συμφωνηθεί και πρέπει να γίνουν σωστά. Εάν δεν γίνονται σωστά, όπως είπε ο κ. Δήμαρχος, θα πρέπει να αλλάζουν. Οποιαδήποτε άλλη δράση, η οποία είναι περιφερειακή, όχι αμεληταία, περιφερειακή και πολύ σημαντική, πέρα των συμφωνηθέντων που πρέπει να εκπληρωθούν, είναι κάτι που θα πρέπει να αφορά την τοπική κοινωνία και τους φορείς εδώ πέρα. Το κέντρο φιλοξενίας που αναφέρθηκε στην αρχή είναι κάτι τέτοιο. Μακάρι να μπορούσε να γίνει. Και θα χαρούμε πάρα πολύ να δούμε να προχωρά. Και γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες για αυτές τις συναντήσεις, διότι προκύπτουν αυτά τα προβλήματα, προκύπτουν αυτές οι ιδέες και πραγματικά θεωρούμε ότι είσαστε εμπράκτος θεματοφύλακες του έργου. Θεματοφύλακες του έργου δεν σημαίνει μόνο το προσέχουμε όταν γίνει, σημαίνει και ότι νοιαζόμαστε για το τι θα υπάρχει γύρω από αυτό το έργο όταν γίνει. Εμείς από τη δική μας πλευρά, όχι απλά διοντολογικά, γιατί δεν μπορούμε να αναπληρώσουμε το κράτος, αλλά μόνο να το συμπληρώσουμε, επί της ουσίας αυτή τη στιγμή είμαστε προσιλωμένοι στο να μπορέσουμε να παραδώσουμε ένα έργο όπως σας το έχουμε υποσχεθεί, το οποίο βασίζεται στην εκπλήρωση από πολλούς διαφορετικούς συμμετέχοντες συγκεκριμένων παραδοτέων. Αυτό θα το κάνουμε ανελιπώς και με μανιακή προσήλωση. Οτιδήποτε άλλο, είμαστε εδώ πέρα για να το υποστηρίξουμε, να είμαστε αρρωγοί σε αυτές τις προσπάθειες, αλλά αυτή τη στιγμή δεν θα μπορέσουν να αποτελέσουν προτεραιότητά μας. Πρέπει να κάνουμε το έργο σωστά. Καλησπέρα σας. Αβραμίδου Βασιλική ονομάζομαι, παιδίατρος συντατικολόγος είμαι στη ΜΕΘ Παιδών στο Ιπποκράτιο. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την εκδήλωση και την ενημέρωση. Δράτω με της ευκαιρίας πρώτον να επαναλάβω, ως παιδίατρος που εργάζομαι 15 χρόνια δίπλα στα παιδιά που είναι χρόνιος και βαρέως πάσχοντα, την αναγκαιότητα της ύπαρξης ενός νόμου, όπως προείπε ο Επίσκοπός μας. Απλώς το αναφέρω αυτό. Και το δεύτερο που ήθελα να ρωτήσω είναι προς τον Υπουργό, εάν αυτές οι 33 κλίνες ΜΕΘ θα είναι ταυτόχρονα ΜΕΘ και ΜΕΝ και εάν πρόκειται τελικά να μεταφερθούν κλινικές υπάρχουσες ή να λειτουργήσουν καινούργιες. Να απαντήσω και στα δύο.
δεσμεύτηκα στο Σεβασμιότατο την προηγούμενη φορά για το θέμα του ναού και το επαναλαμβάνω και τώρα, από τη στιγμή που το νοσοκομείο θα μεταφερθεί σε εμάς ως ελληνικό δημόσιο. Το δεύτερο είναι η μεταφορά κλινικών και δημιουργία νέων. Και από τώρα γνωρίζουμε περίπου ποιες κλινικές θα έχουν μεταφερθεί στο καινούργιο νοσοκομείο. Και είναι μεν και μεθ. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και την προσοχή σας και τα ξαναλέμε σε 6 μήνες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε στο έργο, Avax. Καλώς ήρθατε.